Άρα, η ιδέα είναι να μιλήσουμε για την Αρχιμίδη. Θα μπορούσαμε να πούμε πολλά πράγματα ή να πούμε ότι τον ξέρουμε ή δεν τον ξέρουμε, αλλά θα κάνουμε ένα συνδυασμό από τα δύο. Πρώτα απ' όλα, δυστυχώς, ο Αρχιμίδης στην Ελλάδα είναι σχεδόν άγνωστος. Φταίνουν δύο πράγματα. Θα αρχίσουμε λοιπόν πρώτα με τη διάγνωση και μετά θα κοιτάξουμε τη θεραπεία. Το πρόβλημα είναι ότι ο Αρχιμίδης γράφει στα αρχαία ελληνικά. Πρόβλημα, ναι, ειδικά για τους φιλόλογους το λέω. Ανθρωπόλογο που είσαι να σε βλέπω και θα έχω ένα εδώ έδραση. Επειδή είναι στα αρχαία ελληνικά και επειδή στην Ελλάδα αυτοί που κάνουν θεωρητικές και σκληρές δεν είναι οι ίδιοι, έχουμε ένα μικρό πρόβλημα, το οποίο είναι το εξής. Οι θεωρητικοί είναι αυτοί που είναι καλύτεροι στα αρχαία. Συνήθως όμως δεν έχουν ιδέα για μαθηματικά. Άρα, όπως διαβάζουν αυτό που γουστάρουν, διαβάζουν αυτό που δεν έχει καμία σχέση με μαθηματικά. Ο Αρχιμίδης έκανε το τραγικό λάθος για τους Έλληνες φιλόλογους να γράψει μόνο μαθηματικά. Πρέπει να έχεις χιούμορ να το κάνεις αυτό για να θες μετά διάδοση. Άρα τι γίνεται. Το πιο συχνά τι γίνεται είναι ότι ακούμε πολύ για τον Πλάτωνα. Ο Σοκράτη ευτυχώς δεν είχε γράψει τίποτα, τα έκανε όλα ο Πλάτωνας. Άρα δεν είχαμε αυτό το θέμα, γιατί θα είχε χρησιμοποιήσει σίγουρα νοητικά σχήματα. Και έχουμε και τον Αριστοτέλη. Άρα ο Αριστοτέλης έχει γίνει τουλάχιστον θεός στην Ελλάδα. Είπα ακριβώς, ακριβολογώ πάντα, τουλάχιστον θεός. Είναι λίγο πιο πάνω στην πραγματικότητα. Από ανθρώπους που στην πραγματικότητα δεν τον διαβάζουν και πάρα πολύ. Διαβάζουν μόνο μερικά κομμάτια. Ο Αριστοτέλης είναι όντως ιδιοφυΐα, απλώς στον τομέα τον επιστημονικό έχει κάνει πάρα πολλά λάθη. Ωραία, αυτό το ξέρουμε, θα το δείξουμε τώρα και με την Αρχιμίδη. Απλώς η ιδέα ποια είναι, εφόσον υπάρχει μια μυθοποίηση, μετά γίνεται το τέλειο μοντέλο, άρα ό,τι πει ο Αριστοτέλης είναι σωστό και πάνω κάτω κράτησε 2.000 χρόνια. Αυτό που με στεναχωρεί στην Ελλάδα είναι ότι επειδή μιλάμε ελληνικά, θεωρούμε ότι τα καταλαβαίνουμε κιόλας. Οι ξένοι που δεν καταλαβαίνουν τίποτα, τα μεταφράζουν. Εμείς επειδή τα καταλαβαίνουμε, δεν τα μεταφράζουμε, άρα δεν ξέρουμε τι λένε. Βλέπετε αυτό το... Ωραία. Τώρα μπαίνουμε λοιπόν στον Αρχιμίδη. Στον Αρχιμίδη, έχουμε τα βιβλία εδώ, δεν έχουμε. Τα άπαντα του Αρχιμίδη είναι τόσο. Αυτό το μέγεθος. Αυτό το μέγεθος, θα το κάνω σε μέγεθος δήλωση, ας πούμε, είναι τόσο. Άρα δεν είναι τόσο ανέφικτο να τα έχουμε διαβάσει όλα. Άμα πάρετε, ας πούμε, έναν συγγραφέα σαν τον Ντοστογεύσκη, θα κάνει κατευθείαν, εντάξει, την Μπαλζάκη είναι τέτοια, να μην πω άλλα ονόματα. Το θέμα είναι ότι γράφει αποκλειστικά μαθηματικά. Και είναι ένας τρόπος μαθηματικός που είναι τώρα δύσκολος, τον κάναμε ακόμα μέχρι τον 18ο αιώνα, που είναι όλα αναλυτικά. Δεν βλέπουμε που πάει η στρατηγική, βλέπουμε κάνω αυτό και αυτό και αυτό και αυτό, και όταν το διαβάζετε, μετά από μια σελίδα δεν θυμάστε πού το πάει. Επιπλέον, από το συγγραφικό του έργο, από τα πρώτα, όταν θα κοιτάξετε λίγο τα άπαντα, γιατί βέβαια εδώ, εγώ έχω έρθει για να σας κάνω προπαγάνδα για την Αρχιμίδη για να τον διαβάσετε. Εντάξει. Λοιπόν, επειδή δεν είμαι καλός, ξέρω ότι θα αποτύχω. Γιατί κατά συνέπεια θα πρέπει να πάρετε μερικά από αυτά τα πράγματα, μετά να το διασταυρώσετε και να πείτε ότι μπορεί και άλλοι που είναι αυτοί καλύτεροι να έχουν πει σχεδόν το ίδιο. Όταν θα δείτε πότε το είπα, θα δείτε ότι έχετε καθυστέρηση 2 ή 3 αιώνες. Δεν πειράζει, αυτό είναι μια ζωή. Όχι, φανταστείτε, άμα ζούσαμε περισσότερο, η καθυστέρηση θα ήταν ορατή. Ενώ εδώ, σε χειρότερη περίπτωση, δεν μπορεί να έχετε περισσότερο οργανική καθυστέρηση πάνω από 100 χρόνια. Είναι και το καλό της συνηθισμότητας. Το λέω για αυτούς που έχουν εκατοστήσει και... ναι, ανδρούλες, ανδρές, ναι. Η ιδέα λοιπόν είναι πώς να διαβάσουν την Αρχιμίδη. Και πρώτο πρόβλημα που έχει ο Αρχιμίδης
Τώρα μιλάω για το αληθινό πρόβλημα. Προς το παρόν έλεγα για τη διάγνωση, γιατί δεν τον διαβάζουμε. Το πρόβλημα είναι ότι πολύ συχνά μιλάει σε άλλο μαθηματικό. Εδώ είναι αυτό που σε πεθαίνει όταν δεν είσαι μαθηματικός, γιατί μιλάει με τους κώδικες της εποχής σε άλλο μαθηματικό που και αυτός τους καταλαβαίνει. Αυτό, άμα δεν είστε του τομέα, έχει την εντύπωση ότι κάνουν κρυπτογράφηση. Γιατί προσέξτε, το χειρότερο δεν είναι να υπάρχει κρυπτογράφηση για ένα μήνυμα κατανοητό, είναι να μην υπάρχει για ένα μήνυμα ακατανόητο. Δεν είναι ένα παράδειγμα. Αν διαβάζετε πινακίδες γραμμικής Β, αραμικιναϊκά, έχετε την εντύπωση ότι υπάρχει μια κρυπτογράφηση. Καμία σχέση. Οι άνθρωποι εκείνη την εποχή τα έγραφαν έτσι. Επειδή έχουμε ξεχάσει γιατί το έγραφαν έτσι, έχουμε την εντύπωση ότι είναι κρυπτογραφημένο. Είναι ακριβώς το ίδιο που γίνεται με τον Αρχιμίδη. Όταν το διαβάζετε, εδώ λοιπόν είναι το δεύτερο επίπεδο, είναι ότι ο κλασικός μαθηματικός που δεν έχει κάνει καθόλου αρχαία, μπερδεύεται στο συντακτικό. Δηλαδή δεν τα γράφουμε πια έτσι. Αυτό λοιπόν είναι η αληθινή δυσκολία που έχουμε. Το συνδυασμό που κάνουμε μερικές φορές στην Γαλλία είναι ότι στο ίδιο μάθημα βάζουμε έναν μαθηματικό και έναν φιλόλογο. Και κάνουν ταυτόχρονα το μάθημα μαζί. Άρα, κάθε φορά που το παιδί έχει μια δυσκολία σε μια λέξη, το εξηγεί ο φιλόλογος, όταν είναι η έννοια, αλλά θα μπορούσατε να πείτε, είναι εύκολο ή όχι. Είναι πολύ εύκολο με ποια έννοια. Αρκεί να πάρετε απλά παραδείγματα, που είναι κατανοητά, και μετά να κοιτάξετε πώς λειτουργεί η εκφώνηση, πώς λειτουργεί η επίλυση. Ο Αρχιμίδης, εδώ βλέπετε μια αναπαράσταση, που το βλέπουμε και στο Μεσαίωνα, έχει λοιπόν τώρα ένα τρίτο πρόβλημα. Ο πυρήνας της σκέψης του είναι τα μαθηματικά, αλλά ασχολείται με όλα. Λοιπόν, όπως εμείς τώρα είμαστε μια εποχή και μια κοινωνία της εξειδίκευσης, άμα είχαμε τον Αρχιμίδη τώρα με εμάς, θα θεωρούσαμε ότι είναι περιφερειακός. Θα μπορούσαμε να τον αποδεχτούμε εύκολα. Θα έλεγες, είναι αυτό που λέμε το κριτήριο, και το είχαμε γράψει και στην άρθρο για ανάλυση, το κριτήριο των 10 ετών. Το κριτήριο των 10 ετών είναι τι? Είναι ότι χρειάζεσαι 10 χρόνια για να κατέχεις έναν τομέα. Άμα χρειαζόταν πραγματικά ο Αρχιμίδης 10 χρόνια να κατέχει έναν τομέα, θα έχει ξεπεράσει τη χιλιετία. Εντάξει. Άρα, εμείς το βλέπουμε αυτό, το αναλύουμε και παρόλα αυτά θεωρούμε ότι όντως κάποιος που είναι μαθηματικός πρέπει να έχει κάνει τουλάχιστον 10 χρόνια μαθηματικά, ιατρός 10 χρόνια κτλ. Όταν λοιπόν έρχεται ένα μοντέλο του τύπου Αρχιμίδης, ωραία. Άρα η ιδέα για μας που είναι σημαντική, νομίζω ότι ένα ενδιάμεσο που είναι σοφό ως μεθοδολογία, είναι να καταλάβουμε τελικά ποιος είναι ο Αρχιμίδης. Ο Αρχιμίδης είναι πολύ απλό, αλλά θα κάνω ένα παράδοξο, όπως το εξηγώ στη Χριστομαδοκλάση. Αυτή τη φορά θα το παράγω εγώ. Και θα πω, ο Αρχιμίδης είναι σημαντικός γιατί ήταν το μοναδικό μοντέλο του Νταβίντσι. Τώρα θα μου πείτε, είναι απέσιο αυτό το πράγμα, να εξηγούμε στις Έλληνες ότι ένας Έλληνας ήταν σημαντικός επειδή ένας Ιταλός τον έβλεπε σημαντικό. Είναι όμως μια μεθοδολογία που πρέπει να χρησιμοποιήσουμε αυτή την περίοδο, γιατί ο Έλληνας είναι και ξενομανής. Άρα, άμα του πει κάποιος ότι αυτός είναι πολύ καλός και είναι Έλληνας, θα πει αυτό που λέτε. Άμα του το πει ένας ξένος ότι αυτός είναι πολύ καλός, δεν μπορεί. Άμα επιπλέον τον σώσετε και του πείτε ότι ο Αρχιμίδης είχε γεννηθεί στη Μεγάλη Ελλάδα, αλλά ήταν εκτός Ελλάδας, λέτε τότε σίγουρα. Εντάξει, γιατί είμαστε τόσο απαξιωτικοί με τους δικούς μας. Και λέω, δεν σας ενδιαφέρει αυτό το πράγμα σαν νοητικό σχήμα, ότι ο Λεωνάρντο Νταβίντσι, ο οποίος δεν ήταν μαθηματικός, το μόνο που θεωρούσε αντάξιο για να είναι μοντέλο του ήταν ο Αρχιμίδης. Δεν ήταν ο Αριστοτέλης, δεν ήταν ο Πλάτωνας, ούτε ο Σοκράτης. Γιατί θεωρούσε ότι αυτοί ήταν μονοδιάστατοι. Ο Σοκράτης είναι σοβαρός φιλόσοφος. Ο Πλάτωνας έχει μερικά προβλήματα στα μαθηματικά, αλλά έχει ενδιαφέρον να το κοιτάξετε, γιατί το σχήμα ποιο είναι. Το αγεωμέτροπτος μηνυσίτο το ξέρετε. Βέβαια δεν το θεωρούμε σοβαρό. Εντάξει, ήταν έτσι. Πρώτον, αυτοί που έχουν βάλει αγεωμέτροπτος μηνυσίτο ήταν της γεωμετρίας, δηλαδή ήταν μαθηματικοί.
Είναι ένα ερώτημα. Αλλά θα σας το κάνω ακόμα πιο προκλητικό. Αναφέρομαι και στο Νταβίντσι, και είχαμε κάνει τη διάλεξη του Νταβίντσι εδώ. Στο έργο του Νταβίντσι είναι, γράφει ξεκάθαρα, όποιος δεν είναι μαθηματικός να μην διαβάσει το έργο. Το λέει. Τώρα θα πείτε πώς το λέει εφόσον δεν είναι μαθηματικός. Τι εννοεί, ότι υπάρχει μια μαθηματική δομή της σκέψης. Αλλιώς μετά περνάμε σε έναν τρόπο που θυμίζει την ρητορική. Κάνω λοιπόν αυτή την εισαγωγή να σας πω ότι σε μερικά σημεία θα δυσκολευτείτε αντικειμενικά, σε μερικά θα τα βρείτε αυτονόητα. Το θέμα είναι ότι τώρα αυτά τα σημεία θα τα έχει φτιάξει ένας εγκέφαλος. Και εδώ έχετε πάλι μια δυσκολία. Εντάξει. Άρα βλέπετε έναν εγκέφαλο που γράφει αυτό το κείμενο, αυτό το κείμενο, αυτό το κείμενο. Και αυτά ανήκουν σε διαφορετικές κατηγορίες. Τώρα πώς το αξιολογεί. Άρα, εκείνη την περίοδο, βλέπετε και τις ημερομηνίες, πρώτα απ' όλα πρέπει να κάνουμε μια κατηγοροποίηση. Υπάρχουν ήδη και οι Αλεξανδρινοί, εντάξει. Υπάρχει το πλαίσιο, δεν είμαστε πια εντελώς στην κλασική περίοδο, άρα ξέρουμε ότι υπάρχει κάτι πριν. Υπάρχει η σχολή του Πυθαγόρα, εντάξει. Υπάρχει Θαλής, Εύδοξος, Ερατοσθένης, όλα αυτά είναι μεγάλα ονόματα που τα ξέρουμε. Λοιπόν, αυτό που θα προσπαθήσω να σας αποδείξω σε αυτή τη διάλεξη είναι ότι ο Αρχιμίδης δεν έχει σχέση με αυτούς. Όλα τα άλλα είναι συγκρίσιμα. Ο Αρχιμίδης είναι ασύγκριτος. Είναι άλλη κατηγορία. Θα μπορούσα να το πω αλλιώς, ότι ο Αρχιμίδης είναι ο προηγούμενος από τους επόμενους. Δεν έχει καμία σχέση ως επόμενος. Είναι τόσο μεγάλη διαφορά που έχει κάνει, που δεν μπόρεσε να τον ακολουθήσουν άλλοι Έλληνες μαθηματικοί της περιοχής και της ευρύτερης περιοχής, γιατί είχε ξεφύγει. Θα δίνω λοιπόν ένα παράδειγμα, θα το δούμε λίγο πιο αναλυτικά. Όταν θα υπολογίσει τον αριθμό π με μία μέθοδο, θα πρέπει να περιμένουμε 500 χρόνια για να καλυτερεύσει η ανθρωπότητα τη μέθοδο, και αυτό θα γίνει από Κινέζο. Εντάξει. Άρα είναι ότι σε κάποια φάση ξεφεύγει τόσο πολύ που δεν μπορούμε πια να το συγκρίνουμε με την εποχή. Πολύ συχνά λέμε είναι πολύ καλό όταν μελετάμε έναν άνθρωπο να τον εξετάσουμε με την εποχή του. Τον Αρχιμίδη και να τον εξετάσετε σε μια εποχή που είναι 500 χρόνια μετά, τότε είναι συγκρίσιμος. Βλέπετε τη δυσκολία. Εδώ καταλαβαίνετε το εξής, είναι ότι μερικοί είναι μεγάλοι της εποχής τους και μερικοί είναι οι πρώτοι των επομένων εποχών. Ο Αρχιμίδης είναι σε αυτή την κατηγορία. Και γι' αυτό είναι, νομίζω, η τέταρτη και μεγάλη δυσκολία του Αρχιμίδη είναι πώς να πλασάρεται μια ιδιομορφία η οποία είναι τόσο μεγάλη που αποτελεί μια ανομαλία. Άρα θα εξηγήσω λίγο πιο μαθηματικά τι εννοώ. Η ιδιομορφία είναι μια τροποποίηση, ας πούμε, μιας πολλαπλότητας σε τοπικό επίπεδο. Ενώ η ανομαλία είναι σε ολικό επίπεδο. Ωραία, το λέω τώρα πιο απλά και πιο κατανοητά. Άμα είσαστε πάνω στη γη και ξαφνικά εμφανιστεί ένα βουνό. Εντάξει. 1 χιλιόμετρο ύψος. Θα το δείτε. Άμα ξαφνικά η γη σηκωθεί 1 χιλιόμετρο παντού, θα δυσκολευτείτε να το δείτε. Ενώ είναι πολύ πιο σημαντικό. Στην πραγματικότητα τι έχει γίνει, και είναι αυτό που γίνεται με τον Αρχιμίδη. Όταν έχουμε μεγαλοφυΐες, ή θα το πάρουμε πιο κάτω. Όταν έχετε ένα παιδάκι που έχει ταλέντο και είναι μονοδιάστατο, το βλέπετε. Εντάξει. Ας πούμε είναι 5 χρονών και παίζει πιάνο. Όταν είναι 5 χρονών και είναι πρικισμένο, δεν το βλέπετε γιατί είναι σε διάφορες κατηγορίες. Άρα το εντοπίζετε πιο είναι δύσκολο. Είναι αυτό που λέω, αυτός που είναι ο δεκαθλητής δεν εντοπίζεται εύκολα, ενώ αυτός που είναι πρωταθλητής σε έναν τομέα εντοπίζεται. Άρα, με τον Αρχιμίδη έχουμε αυτό το φαινόμενο. Τον Σωκράτη τον εντοπίζουμε.
τον Πλάτωνα τον εντοπίζουμε. Τον Αριστοτέλη είναι πιο μετά. Βλέπετε αυτή η σειρά και μετά θα πάρουμε και στον Μέγα Αίσθανο. Ωραία. Αυτή είναι η τετράδα, συνεχόμενη, δάσκαλος μαθητής, δάσκαλος μαθητής. Ο Αρχιμίδης ξεφεύγει από αυτό, από αυτή την κατηγορία. Και ξεφεύγει τόσο πολύ που αυτό μπορούμε να πούμε ότι είναι μια ανομαλία. Με ποια έννοια? Είναι ότι ακόμα και τώρα όταν εξετάζουμε το παλίμψιστο του Αρχιμίδη, βρίσκουμε πράγματα που οι μαθηματικοί τα έχουν βρει το 1600. Άρα το διαφορικό είναι πάνω κάτω 1800 χρόνια. Είναι τόσα πολλά που δεν έχει πια νόημα να το πεις. Εντάξει, δηλαδή, ας πούμε, εσείς τώρα λέτε είμαστε ένα ερευνητικό κέντρο και προσπαθούμε να μελετήσουμε τι θα κάνουμε, ας πούμε, σε 50 χρόνια. Και το θεωρείτε ήδη ότι είναι. Ωραία. Άμα το πείτε ότι εγώ προσπαθώ να μελετήσω πώς θα είναι η ανθρωπότητα σε 1800 χρόνια. Θα έχετε ένα θέμα. Αμέσως θα σας πούνε δεν γίνεται αυτό. Ωραία. Λοιπόν, άρα, ο Αρχιμίδης θα κοιτάξουμε λίγο και τα νοητικά σχήματά του. Άρα, εδώ είναι οι περιγραφές. Εδώ έχει σχέση με το θάνατο. Έχετε και μια εικόνα από αυτό το πράγμα. Και θα αρχίσουμε με κάτι πάρα πολύ απλό. Εδώ είναι διάφορες πύλες. Εντάξει. Άρα αυτό που έχει σημασία είναι αυτή που είναι η πιο απλή. Όταν κοιτάζετε τον τύπο, έχετε το ρο ίσον αλφα θ. Όταν την βλέπετε έτσι, βλέπετε αυτές είναι οι πιο προσέξτε, σας έχω βάλει παντού. Έτσι όπως πάει, εδώ είναι ο Αρχιμίδης, εδώ είναι λογαριθμικό, εδώ είναι Φερμά. Εδώ όμως είμαστε στο 17ο αιώνα. Δηλαδή τα βάζω στο ίδιο. Και είναι διάφορες. Αυτή λοιπόν που είναι γραμμική, έχει ένα ενδιαφέρον που κανονικά θα μπορούσατε να πείτε ωραία, την έκανε αυτή τη σπήρα και ποια είναι η ιδέα. Η ιδέα, που είναι πολύ σημαντική για τον Αρχιμίδη, είναι πώς να μετατρέψω ένα πρόβλημα σε ένα άλλο. Ωραία. Άρα έχω ένα πρόβλημα, ο κλασικός διανοούμενος θέλει να βρει τη λύση. Κλασικό είναι. Ο μη κλασικός, έχω ένα πρόβλημα, προσπαθεί να βρει ένα ανάλογο πρόβλημα. Και μπορεί να μελετήσει τη σχέση. Από όλους τους μαθηματικούς και μέχρι το 18ο αιώνα, ο Αρχιμίδης είναι ο μόνος που ήξερε ότι δεν έλυσε τον τετραγωνισμό του κύκλου. Όλοι οι άλλοι πίστευαν ότι το έλυσε. Άρα, θυμάστε τι λέμε, ο τετραγωνισμός του κύκλου είναι ότι έχω έναν κύκλο, κοιτάζω την επιφάνεια και θέλω να βρω ένα τετράγωνο που να έχει την ίδια επιφάνεια. Αυτός είναι ο τετραγωνισμός του κύκλου. Αυτό είναι από την αρχαιότητα. Είχαμε τρία μεγάλα προβλήματα στην αρχαιότητα. Τον τετραγωνισμό του κύκλου, την τριχοτόμηση της γωνίας και τον διπλασιασμό του κύκλου. Αυτά τα τρία ξέρουμε ότι δεν είναι επιλύσιμα. Αλλά αυτό το μάθαμε από το 1800 και μετά. Προσέξτε, ο Ντα Βίντσι που έχει μοντέλο τον Αρχιμίδη νομίζει ότι στην εποχή του το έχουν βρει. Και άμα θέλετε να το αναλύσετε, είναι ακριβώς ο άνθρωπος του Βιτροβίου. Είναι μια επίλυση χωρίς μόνο χάρακα και διαβήτη. Το κατασκευαστικό γίνεται μόνο με χάρακα και διαβήτη. Η σπήρα του Αρχιμίδη είναι ένα αντικείμενο το οποίο λέει το εξής. Λέει, αν το είχα λύσει το πρόβλημα του τετραγωνισμού του κύκλου, θα ήξερα να υπολογίσω αυτό το μήκος. Εντάξει, γιατί αυτό το μήκος, άρα στην πραγματικότητα τι είναι. Α επί α, το τετράγωνο, το εμβαδόν είναι α τετράγωνο, εμείς εδώ δεν το ξέρουμε, θα το ονομάσουμε προσφορό εμβαδόν. Εντάξει. Άρα λέει πάνω κάτω, άμα ξέρω το εμβαδόν και ξέρω να το υπολογίσω,
μπορώ να βρω το α. Προσέξτε πόσο ύπουλος είναι και πόσο μεγάλη είναι η διαφορία του. Δεν λύνει ούτε το ένα ούτε το άλλο. Είναι από τους πρώτους που κατάφεραν να βρουν. Προσέξτε τι θα πω τώρα. Αυτό το πρόβλημα δεν λύνεται. Αυτό το πρόβλημα δεν λύνεται, αλλά έχει αποδείξει ο Αρχιμίδης ότι είναι του ίδιου τύπου. Αυτός βέβαια δεν ήξερε ότι δεν λύνεται, αλλά ήξερε ότι αυτός δεν το λύνει. Αλλά δεν προσπάθησε να το λύσει, προσπάθησε μόνο να βρει ένα θεώρημα που λέει αν ξέρεις να κάνεις αυτό το πράγμα, τότε ξέρεις να κάνεις και το άλλο. Και να βρει έναν ισομορφισμό. Αυτή είναι μια τεχνική που χρησιμοποιούμε πάρα πολύ τώρα στα μαθηματικά, γιατί έχουμε μερικά προβλήματα που ξέρουμε να τα λύνουμε. Άρα βρίσκουμε μια τεχνική μεταφοράς δομής, εφόσον το μεταφέρουμε, δημιουργούμε έναν ισομορφισμό, και αυτός ο ισομορφισμός μας επιτρέπει να πούμε, τότε αλλάζοντας τις ονομασίες, λύνουμε το αρχικό πρόβλημα. Εδώ λοιπόν είναι αυτό. Το εργαλείο που επιτρέπει τον ισομορφισμό είναι αυτή η σπήρη. Άρα, όταν κάποιος θα σας παρουσιάσει αυτές τις σπήρες, θα πείτε εντάξει, δηλαδή του Αρχιμίδη που είναι εδώ, είναι πιο εύκολη. Προσέξτε με ποια είναι η πιο εύκολη. Επειδή τη συγκρίνεται με αυτές. Εντάξει, ωραία. Αυτή εδώ έχει, η λογαριθμική, έχει και το επιθετικό, αλλά δεν είναι πνευματικό. Αυτό το αντικείμενο δεν υπήρχε ούτε το 1600. Στην πραγματικότητα τι είναι? Η σπήρα είναι ένας γραμμικός μετασχηματισμός που επιτρέπει πάνω σε έναν κύκλο να το μετατρέψω σε μία γραμμή. Εντάξει. Άρα είναι πολύ απλό, περιστρέφεται κάτι και αυτό που μετακινείται έχει την ίδια απόσταση. Συμφωνούμε? Άρα προσέξτε τι λέει. Λέει, άμα κάνω μία περιστροφή, ζωγραφίσω έναν κύκλο και άμα έχω ας πούμε μία αλυσίδα, η μεταφορά που θα γίνει θα είναι ένα μήκος, γραμμικό. Το μήκος είναι γραμμικό εδώ. Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι πάνω κάτω μπορώ να παίξω πάνω σε αυτό και να βρίσκω αυτό. Ας το κοιτάξουμε λίγο πιο ορθολογικά. Εδώ, άμα έχω ρο, θυμάστε ότι θα έχω δύο πυρο. Βλέπετε το α που έχει βάλει εκεί πέρα. Άρα, στην πραγματικότητα, μπορώ να το κάνω τώρα σαν επιφάνεια, πυρο τετράγωνο. Εντάξει. Πάνω κάτω, άμα είναι το α, δεν παίρνω κανένα υπερβατικό όχι ακόμα, άμα είναι εδώ είναι α τετράγωνο, θέλει να πει ότι πρέπει να λύσω μια εξίσωση του τύπου πυρο τετράγωνο ίσον α τετράγωνο. Δηλαδή, είναι κάτι του τύπου π κάτι ίσον κάτι. Αυτό που βλέπετε εδώ τώρα είναι αυτό. Σαν ιδέα. Και λέει λοιπόν, αν μπορώ να κάνω το εμβαδόν, τότε μπορώ να βρω τη γραμμή μέσω της πύρας. Αν έχω τη γραμμή μέσω της πύρας, μπορώ να βρω το εμβαδόν. Αλλά δεν λέει ότι το βρίσκει, γιατί προσέξτε εδώ, δεν λέει αν ξέρει να κατασκευάσει το π, γιατί στην ιδέα του Αρχιμίδη προς παρόν δεν ξέρει τι είναι π. Απλώς αυτό που έχει εντοπίσει είναι ότι το π είναι σταθερά. Άρα σας λέω λοιπόν ότι ακόμα και να το δείξετε σε κάποιον, να πείτε αυτή είναι η σπήρα, άμα δεν εξηγήσετε όλο αυτό, τότε έχετε την εντύπωση ότι απλώς έκανε αυτό. Είναι μια μηχανική κίνηση. Αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι η εφαρμογή της σπήρας. Εδώ έχετε την ίδια σπήρα του Αρχιμίδη που την βλέπετε σε αράχνη. Και η αράχνη στην πραγματικότητα χρησιμοποιεί αυτή την ιδιότητα. Δηλαδή, όπως περπατάει ευθεία, άμα κάνει μια καμπύλη, περπατάει με την ίδια ταχύτητα. Άμα κάνει έναν κύκλο, μπορεί να περιγράψετε πώς το έκανε. Και χρησιμοποιεί αυτήν εδώ, είναι ένας φορμαλισμός που πάλι συμπίπτει με την ελαχιστοποίηση ενός κόστους, άρα μπορούμε να πούμε τι. Κοιτάξτε πώς είναι εδώ. Βλέπετε, εδώ έχετε ένα πρόβλημα
των άκρων. Κοιτάξτε το πρόβλημα των άκρων που θα κάνει. Βλέπετε, λοιπόν. Άρα, εδώ αρχικά είναι τέλειο το μοντέλο και είναι ακριβώς μια σπήρα του Αρχιμίδη που είναι ακριβώς αυτό που εξηγήσαμε εδώ. Όταν όμως θα φτάσει κοντά στα άκρα, συμφέρει την αράχνη να φύγει από το μοντέλο. Άρα αυτά εδώ που είναι στα άκρα επηρεάζονται από τα ακριτικά στοιχεία που βλέπετε εδώ. Όσο δεν επηρεάζει, βλέπετε εδώ πώς πάει. Μετά εδώ έχει σπάσει, εδώ, και μετά αρχίζει να κάνει διάφορα κομμάτια. Άρα έχει ενδιαφέρον, γιατί πρέπει να ξέρετε ότι κάνουμε και ένα τεστ του τύπου και στην NASA, που βάλαμε αράχνες σε διαστημόπλοιο. Την πρώτη φορά τα έπαιξαν εντελώς, γιατί όπως καταλαβαίνετε, αυτό είναι κάθετο. Άρα η αράχνη κάνει κάτι που μπορεί να σας ξαφνιάσει, δεν είναι σε ένα επίπεδο και κάνει τη ζωγραφιά της. Είναι σε ένα κάθετο, ότι συμφέρει μερικές φορές να πέφτει. Ωραία. Άρα η βαρύτητα είναι έτσι. Όταν βάλαμε λοιπόν τις πρώτες αράχνες χωρίς βαρύτητα, άρχισαν να κάνουν χαοτικούς ιστούς, κινήσεις, και σιγά σιγά ξανακατάφεραν να κάνουν το ίδιο. Το πιο εντυπωσιακό είναι ότι ξανακατάφεραν να κάνουν το ίδιο με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή πάνω κάτω η αράχνη είναι σαν να ρίξει τον εαυτό της, δεν πειράζει που δεν πέφτεις, κάνει ότι πας ευθεία. Ωραία. Άρα, βλέπετε, ας πούμε, εδώ πηγαίνει και αυτό μετά τεντώνεται. Ωραία. Άρα τώρα φανταστείτε ότι αυτά είναι φτιαγμένα. Τι κάνει η αράχνη. Φανταστείτε τώρα πώς πάει η αράχνη. Εντάξει, άρα αυτό είναι όλα τεντωμένα και σου λέει, μην ασχολείσαι με όλο το θέμα, πήγαινε στον δίπλα. Κρατάει εκεί πέρα, εκεί βέβαια το διαστημόπλοιο κάνει ό,τι θέλει, και μετά πάει πάλι στον δίπλα. Στην πραγματικότητα, αν κάνει αυτό το δίπλα, αυτό εδώ το γραμμικό, αν κοιτάξετε, έχει σχέση με αυτό. Στην πραγματικότητα, η αράχνη ζωγραφεί ένα τετράγωνο. Σε μικρή απόσταση κάνει μόνο ευθείες. Και σιγά σιγά όταν τις βάζουμε όλες αυτές, λες, α, έκανε σπήρα. Εντάξει. Εδώ το βλέπετε, αληθινή αράχνη, προσέξτε, από διαστημόπλοιο. Πάμε. Και μην μου πείτε ότι είναι σε θέμα μεγέθους του εγκεφάλου της αράχνης, δεν βλέπετε την αράχνη. Εδώ έχετε τη λεγόμενη ευίδα του Αρχιμίδη. Εδώ το βλέπετε πρακτικά. Άρα, σαν μαθηματικό μοντέλο, τι σχέση έχει αυτό με το προηγούμενο. Είναι το ίδιο. Ωραία. Άρα, ας το κοιτάξουμε λίγο πιο κλασικά. Άμα πάτε στο επίπεδο και κοιτάξτε ποιες είναι οι ισομετρίες. Οι ισομετρίες είναι οι συμμετρίες. Εντάξει. Υπάρχει βέβαια και η μεταφορά, η μετάθεση. Εντάξει. Και υπάρχει και η περιστροφή. Εντάξει. άμα σας πάρω έτσι δύο, κάνω μια περιστροφή, θα μείνετε στην ίδια απόσταση. Άρα έχουμε, αν θέλετε, τις δύο κατηγορίες, οι οποίες σημαντικές είναι οι συμμετρίες και οι περιστροφές. Στον χώρο τριών διαστάσεων έχουμε μια άλλη ισομετρία, που είναι το βίδωμα. Εντάξει, το βίδωμα είναι αυτό που χρησιμοποιείται και κάτι κατσαβίδι. Στην πραγματικότητα τι κάνετε? Κάνετε έναν συνδυασμό από μία περιστροφή και μία μετάθεση. Ο συνδυασμός που κάνετε, επειδή είναι στην ίδια ταχύτητα, κάνει μία έλικα. Η έλικα, στην πραγματικότητα, είναι μία χρονική σπήρα. Η σπήρα έχει μία μεταβολή, χωρική. Ενώ η έλικα δεν έχει τη μεταβολή, άρα άμα δεν κουνιόσασταν, θα μένετε πάνω στον κύκλο. Μόλις κουνιέται, θα σκάει την έλικα. Αυτό λοιπόν είναι το σχήμα. Πολύ συχνά ακόμα και στα ελληνικά μερικές φορές μπερδευόμαστε και λέμε ότι αυτό είναι σπήρα. Δεν είναι σπήρα,
Γιατί έχει ακριβώς την ίδια ακτίνα παντού. Άρα, αυτή εδώ η έλικα, τι σκέφτηκε ο Αρχιμίδης? Σκέφτηκε ότι λόγω της γωνίας, και το βλέπετε εδώ σε αυτή την αναπαράσταση, με την περιστροφή που κάνετε, είναι ικανή, ενώ βιδώνεται, προσέξτε τι κάνει, στην πραγματικότητα σπάζει την κίνηση, γιατί είπαμε ότι το βίδωμα είναι ο συνδυασμός των δύο και λέει, άμα κάνω εγώ μόνο από το ένα, θα πρέπει να μεταφέρετε το άλλο. Άρα λέει, εγώ θα στρίβω μόνο, εντάξει, άρα ο άλλος θα έρχεται. Και θα φέρει, ανάλογα με το πώς πάω, ανάποδα. Αυτό λοιπόν που έχει ενδιαφέρον είναι άμα υπολογίσετε λοιπόν αυτή τη γωνία, προσέξτε, δεν πρέπει να το κάνετε εντελώς, αυθαίρετο, εδώ πρέπει να υπολογίσετε τη γωνία, έτσι ώστε όταν θα φτάσετε στη σωστή γωνία θα έχετε τη μεγαλύτερη απόδοση, γιατί αυτό μπαίνει στο νερό, το κρατάει και βλέπετε κρατάει το νερό. Γιατί βέβαια άμα δεν είχατε αυτή τη γεωμετρία θα ξαναέφευγε. Θα το ανεβάζετε, θα έπεφτε. Εδώ μπαίνει μέσα και σας δημιουργεί ξεχωριστές οντότητες. Αυτό είναι απίστευτο σαν φαινόμενο. Γιατί προσέξτε, αυτό εδώ είναι συνεχόμενο. Ενώ εδώ είναι διαχωρισμένο. Άρα έχουμε έναν επιμερισμό του χώρου, ο οποίος βασίζεται στη μορφή της έλικας και στη βαρύτητα. Το πιο εντυπωσιακό είναι ότι τώρα αυτό το χρησιμοποιούμε και για υλικά τα οποία είναι στερεά. Δηλαδή, ακόμα και να το κάνετε, ας πούμε, με την οδοντόπαστά σας, κάνετε αυτό το πράγμα, η οδοντόπαστα θα έρθει. Είναι ακριβώς αυτό που γίνεται εδώ. Άρα εδώ είναι η βίδα του Αρχιμίδη, αλλά προσέξτε, αυτό το χρησιμοποιούμε και σε έναν άλλον τομέα, όπου πάρετε αυτή τη βίδα και πάρετε την ίδια βίδα και την βάλετε έτσι, πάνω της. Αυτό είναι πολύ εντυπωσιακό και το έχουμε στα αυτοκίνητα. Άρα έχετε έναν άξονα που είναι αυτού του τύπου και έχετε έναν άξονα που είναι ορθογώνιος. Η βίδα του Αρχιμίδη επιτρέπει σε άλλη βίδα του Αρχιμίδη να περιστρέφεται από την άλλη πλευρά. Για την ώρα που ακουμπάν, και αυτό αν θέλετε είναι από τα πρώτα, θα το πούμε έτσι, αλλά δεν υπάρχει βέβαια εκείνη την εποχή, τα πρώτα γρανάζια. Το ένα πιάνει το άλλο. Αυτό μπορεί να το κάνετε και στο σπίτι σας με το κτελίνι. Πριν πάω σε αυτό, να σας πω ότι για τους πότες χρησιμοποιείτε το τυρμπουσό. Αμέσως είναι μερικοί που είπαν ναι, βεβαίως. Λοιπόν, άρα το τυρμπουσό έχει δύο κατηγορίες τυρμπουσό. Υπάρχει το τυρμπουσό το οποίο είναι γεμάτο και είναι αυτό. Και υπάρχει το τυρμπουσό το οποίο είναι μόνο η άκρη. Εντάξει. Είναι δύο κατηγορίες. Στο πρώτο, όταν είναι γεμάτο, είναι σίγουρο ότι ο φελός θα έρθει. Αλλά απλώς έχει την τάση να διαλύει τον φελό. Στο δεύτερο, είναι σίγουρο ότι θα μπείτε, αλλά δεν είναι σίγουρο ότι θα βγείτε με φελό. Μερικοί γελάνε, μάλλον το έχετε ζήσει. Και γι' αυτό τώρα σε πιο εξελιγμένο επίπεδο, για παλιά κρασιά που μπορεί ο φελός να είναι επικίνδυνος, το τυρμπουσό είναι έτσι. Το λέω εδώ γιατί θα έχει εφαρμογές μετά. Άρα μπαίνει μέσα, είναι δύο μέταλλα, μπαίνουν μέσα, το παίρνετε απ' έξω και κάνετε την περιστροφή έξω από το φελό. Κάνοντας την περιστροφή από το φελό έξω, αυτό έχει τριβεί και πιάνει το φελό απ' έξω. Και περιστρέφεται έτσι. Και βγαίνει χωρίς να το τρυπάτε. Λοιπόν, το πιο αποτελεσματικό βέβαια είναι του Αρχιμίδη όταν έχει μόνο την άκρη. Αυτό τι χρησιμοποιείται? Χρησιμοποιείται ότι πρώτον είναι η βίδα του Αρχιμίδη, επειδή όμως ο φελός είναι στερεό, μπορεί να το μεταφέρετε. Άμα ήταν υγρό, θα παίρνετε μια βίδα γεμάτη. Εδώ λοιπόν, μας εντάξει τώρα όταν θα ξανακοιτάξετε το τυρμπουσό, να θυμηθείτε ελπίζω τον Αρχιμίδη, τι σας βοήθησε, που σημαίνει ότι η βίδα του Αρχιμίδη δεν μεταφέρει μόνο νερό, μεταφέρει και φελούς. Όσοι δεν το ξέρουν είναι στη δεύτερη κατηγορία. Λοιπόν,
στομάχιο. Το στομάχιο είναι, εδώ είναι η μεγάλη διαφορά πάλι, άλλος τομέας. Δεν έχουμε να κάνουμε στην πραγματικότητα με την κλασική στερεομετρία όπως κάναμε προηγουμένως. Το στομάχιο είναι ένα πρόβλημα συνδυαστικής. Άρα έχετε ένα τετράγωνο, εδώ σας έχω βάλει τα νούμερα. Νομίζω ότι μπορεί να καταλάβετε αρκετά γρήγορα πώς λειτουργεί. Παίρνετε ένα τετράγωνο, πάρτε τη διαγώνια. Εντάξει. Μετά εδώ θα πάρετε το μισό. Και εδώ είναι το μισό. Όταν τραβάτε μια ευθεία, θα σας κάνετε αυτή τη δεύτερη. Εφόσον έχετε αυτήν εδώ, μπορεί να φτιάξετε αυτή τη διαγώνια. Βλέπετε, και αυτήν εδώ τη διαγώνια. Και σιγά σιγά με το μέσο και τα λοιπά θα φτιάξετε όλα αυτά τα κομμάτια. Το ερώτημα του Αρχιμίδη, το οποίο δεν λύθηκε τότε, και αυτό είναι πιο εύκολο αν θέλετε να το φτιάξετε κι εσείς, να το φτιάξετε πάνω σε μία δομή που να έχει διασταυρώσεις, εντάξει. Και το ωραίο είναι ότι βέβαια τα κομμάτια μπαίνουν ακριβώς σε ακέραιους αριθμούς. Άρα δεν είναι πάνω κάτω, είναι ακριβώς. Η ιδέα του ποια είναι? Είναι με πόσους διαφορετικούς τρόπους, με αυτά εδώ τα αντικείμενα, μπορούμε να φτιάξουμε ένα τετράγωνο. Αυτό που καταλαβαίνετε τώρα ότι μαθηματικά θεωρείται ότι είναι η συνδυαστική. Η ιδέα είναι ότι το βλέπετε ότι είναι τετράγωνο, το βλέπετε βέβαια όλοι σας, ας πούμε, ότι το πιο απλό. Αυτά τα δύο κομμάτια, το ένα μπορώ να το φέρω εδώ και το άλλο εδώ. Εντάξει. Θα σας δώσω έναν άλλον τρόπο. Μπορεί να κάνετε μερικές μεταφορές, αλλά το εντυπωσιακό είναι ότι η λύση είναι 17.158, 52. Άρα, αυτό όμως βρέθηκε το 2003. Έτσι το λέω, ας πούμε, για να μην... Εννοώ μετά Χριστού. Ωραία. Άρα, θα πάμε... Δεν νομίζω... Όχι, δεν το έχω εδώ. Άρα, άμα θέλετε, μπορούμε να... Υπάρχει και εικονογράφηση, αν το ψάξετε στο ίντερνετ, και έχουμε βρει όλες τις λύσεις, ξέχασα να σας πω μια μικρή λεπτομέρεια, μέσω υπολογιστή. Εντάξει, άρα βλέπετε ότι μπορούμε πολύ εύκολα να φτιάξουμε ένα αντικείμενο που έχει αυτές τις ιδιότητες. Πάνω σε αυτό το αντικείμενο ο Αρχιμίδης κάνει μερικούς υπολογισμούς και σε κάποια φάση αναρωτιέται πόσα διαφορετικά αντικείμενα. Και αυτό είναι το θέμα του ισομορφισμού. Άρα είναι μια έννοια πολύ σημαντική στα μαθηματικά. Ο ισομορφισμός τι είναι? Είναι όταν έχετε ένα αντικείμενο που είναι του ίδιου τύπου χωρίς να είναι το ίδιο. Προσέξτε όμως, αυτό είναι λίγο δύσκολο. Και ποια είναι? Όλοι έχετε συνηθίσει με το α ίσον β. Έχετε βέβαια πάνω κάτω ότι το α είναι περίπου το β. Το θέμα είναι πόσο είναι το περίπου. Άρα, άμα δώσω ένα παράδειγμα πιο απλό. Άμα κάνω 1 και πω ότι αυτό είναι περίπου 1,1. Δεν θα σας πειράξει. Θα πω αν υπάρχουν εδώ φυσικοί θα πούμε ποιο είναι το θέμα. Εντάξει. Αυτό είναι συνήθως και το άλλο πρόβλημα, το βάζω εδώ. Ξέρετε, όταν βάζετε αυτό. Μερικές φορές με διορθώνουν και βάζουν αυτό. Συνήθως για τους φυσικούς, δεν μιλάω καν για τους χημικούς, δεν είναι ανάγκη να βάλουν αυτό. Είναι αυτό. Δηλαδή όταν λέτε, ας πούμε, το πι, το 3 δεν κατάστημα. Δεν είναι το πι. Ωραία. Ωραία. Άρα, το θέμα είναι τι είναι πάνω κάτω. Προσέξτε. Άμα σας κάνω όμως ότι το 1 είναι ισόμορφο με το 2, γιατί στην πραγματικότητα είναι σαν να είναι μια μεταφορά δομής. Δηλαδή, ας πούμε, μπορώ να έχω μια δομή, έχω μερικά νούμερα, βάζω εγώ 3, 1, 5 και λέω, σας βάζω αριθμούς του Μερσένα, δεν βλέπω, ναι, μόνο. Εδώ τώρα βάζω 2, 4 και 6. Άμα σας πω ότι η μεταφορά δομής είναι απλώς συν 1, νομίζω ότι όλοι θα το καταλάβετε. Ότι στην πραγματικότητα αυτή η δομή είναι του ίδιου τύπου με αυτήν
χρησιμοποιώντας αυτόν τον μετασχηματισμό. Αυτοί εδώ οι αριθμοί είναι όλοι του Μερσέλ. Αυτοί εδώ δεν είναι. Η Μερσέλ, Φιμπονάτσι. Το 2 όμως είναι. Εδώ θα έχει το θέμα της πιστής ισομορφίας. Αν έχω μια μεταφορά δομής που με μετατρέπει κάτι και διατηρεί κάποια ιδιότητα, τότε μπορεί να έχω ομομορφισμό, ισομορφισμό, διφεοφορισμό, έχουμε διάφορες κατηγορίες που είναι ανάλογο με το τι γίνεται. Εδώ λοιπόν μπαίνουμε σε μια διαδικασία που είναι πιο αφαιρετική και είναι το ισόμορφο. Όταν μετακινήσω αυτά τα πράγματα, αυτό που ζητάει ο Αρχιμίδης είναι μέσω της ισομορφίας πόσο είναι διαφορετικά. Εντάξει. Εκεί βέβαια, αν το κοιτάξετε μόνο και μόνο ως τετράγωνο, έχετε μια λύση. Αυτό. Δεν σας λέει να φτιάξετε άλλα. Αυτό λοιπόν είναι μια πολύ καλή. Έχω ένα μαθητή, τον Ηλία, που έχει φτιάξει ένα στομάχιο, έτσι είναι πολύ καλό. Και αυτό που πάλι με στεναχωρεί εντός εισαγωγικών είναι το στομάχιο, βλέπετε πως είναι. Υπάρχει ένα ανάλογο παίρνιο που είναι κινέζικο, είναι το ταγκράμ. Το ταγκράμ είναι πολύ πιο απλό. Είναι λιγότερα τα κομμάτια, δεν είναι ότι είναι κατώτερο, είναι πολύ ενδιαφέρον και σας δημιουργούν εικόνες και πρέπει να τις φτιάξετε μόνο και μόνο με τις μετακινήσεις. Λέω εγώ πρώτον, πόσοι από εσάς είχαν δει ήδη το στομάχι πριν από αυτή την εικόνα. Ωραία. Άρα βλέπετε λοιπόν έχουμε μια δυσκολία. Θα μπορούσαμε αυτό, ακόμα και τα παιδιά μας, να το έχουν όλα σαν puzzle. Όλα. Και να του έλεγες, εφόσον το σπάζεις, φτιάξε ένα τετράγωνο. Αυτή είναι η πρώτη άσκηση. Δεν λέω τα διαφορετικά. Τέλος πάντων. Αλλά εμείς το φτιάξαμε και μετά θα φτιάξουμε ένα με πλεξιγκλάς για να μπορούμε να κάνουμε μαθήματα αυτόν τον τρόπο. Βέβαια στην αρχή δεν θα λέμε ότι είναι το Αρχιμίδη, θα λέμε ότι είναι ένα puzzle. Και θα λέμε βέβαια ότι είναι αγγλικό. Και ότι είχε μεγάλη επιτυχία στην Αγγλία, μετά στη Γαλλία και στη Γερμανία, και τώρα μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε στην Ελλάδα και θα το λέγεται Αρσιμεντές. Εντάξει. Είναι μια μεθοδολογία. Έχει 14 κομμάτια. Τώρα, μπαίνουμε σε ένα πράγμα που είναι λίγο πιο δύσκολο αρχικά, αλλά εδώ σας δίνω το σχήμα για να καταλάβετε την πολυπλοκότητα και να καταλάβετε και επιπλέον και το επίπεδο του Αρχιμίδη. Ένα πράγμα που ξέρετε πολύ καλά όλοι σας είναι τα πλατωνικά σχήματα. Γι' αυτό θα μου τα πείτε αμέσως. Εντάξει, εφόσον το έχετε διαβάσει στα φιλολογικά ή τα λοιπά. Άρα, τα πλατωνικά σχήματα είναι 5. Το δείχνω έτσι. Άρα, έχετε το πιο απλό που είναι το τετράεδρο. Αυτό που θα λέω είναι μετράει πόσες έδρες έχει το σχήμα. Λοιπόν, για να αρχίσουμε κλασικά είναι πρώτα τα πολύγωνα. Κοιτάξτε τα πολύγωνα. Τα πολύγωνα, αυτά που λέμε τα κανονικά πολύγωνα, είναι ας πούμε το τρίγωνο που είναι ισόπλευρο, μετά το τετράγωνο, το πεντάγωνο κτλ. Τα πολύγωνα έχουν μια ιδιότητα τα οποία δεν έχουν τα πολύεδρα. Είναι ότι είναι άπειρα σε πλήθος. Πρώτο πρόβλημα. Το ερώτημα είναι, εφόσον βάζεις μια διάσταση παραπάνω, γιατί να βρίσκεις κάτι το πεπερασμένο. Εντάξει. Τέλος πάντων, ας πούμε ότι το ξέρουμε. Πρώτη απόδειξη λοιπόν, να αποδείξουμε ότι είναι μόνο 5. Το πιο απλό είναι να φτιάξετε 5. Τώρα, μια ιδιότητα που έχουν τα πολύεδρα είναι η εξής. Πάρτε μια σφαίρα και θέλετε πάνω σε αυτή τη σφαίρα να βάλετε σημεία τα οποία να είναι στην ίδια απόσταση το ένα με το άλλο. Θα δείτε ότι ξαφνικά πρέπει να βρείτε μια συμμετρία. Γιατί άμα δεν είναι συμμετρικό, άμα δεν έχετε την ίδια απόσταση από τη μια μεριά, όταν θα το μεταφέρετε με μια περιστροφή της σφαίρας, θα δείτε ότι δεν κολλάει το ένα πάνω στο άλλο. Άρα το πιο απλό να το έχετε στο μυαλό σας είναι ο κύβος. Άρα, άμα βάλετε πάνω σε μια σφαίρα 8 σημεία και δεν ζητήσετε να βρείτε τον κύβο, αλλά πείτε μόνο ότι πρέπει να είναι στην ίδια απόσταση συμμετρικά,
αναγκαστικά θα φτιάξετε τον κύβο. Αναγκαστικά. Δεν το γλιτώνετε με τίποτα. Πρακτικά τώρα. Άμα λοιπόν πάμε από το τετράεδρο που έχουμε 4 κορυφές, τετράεδρο, μετά έχουμε τον κύβο, οκτάεδρο, το δεκάεδρο και 20έδρο. Αυτά τα ξέραμε ήδη από τον Πλάτωνα. Ο Πλάτωνας μάλιστα αναφέρεται σε αυτά τα σχήματα και το διαβάζουμε, το μελετάμε, γιατί θεωρεί σε κάποια φάση της ζωής του και σε αυτό το κείμενο ότι όλος ο κόσμος είναι φτιαγμένος με πλατωνικά σχήματα. Βέβαια δεν έχει εντοπίσει κάτι το οποίο είναι σοβαρό ως πρόβλημα, που το ξέρει ακόμα και αυτός που φτιάχνει πλακάκια. Είναι ότι τα πλακάκια υπάρχουν μερικές μορφές γεωμετρικές, οι οποίες μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να φτιάξετε το πλακάκι να είναι ενωμένο και άλλες δεν μπορείτε. Δηλαδή, άμα θέλετε να στρώσετε πλακάκι με πεντάγωνα, αφήστε το. Δεν γίνεται. Άρα μπορεί να γίνει με τρίγωνα, μπορεί να γίνει με τετράγωνα, μπορεί να γίνει με εξάγωνα. Μετά, όταν αρχίζουμε να παίρνουμε άλλες τιμές, μπορούμε να κάνουμε ένα μείγμα. Το μείγμα, ας πούμε, εδώ ας πούμε ότι το πλακάκι είναι το εισαγωγικό, το λέμε τετράγωνο. Άμα εδώ σπάσω αυτό το πράγμα, μπορώ να βάλω ένα μικρό ρόμβο, ο οποίος να είναι πάλι τετράγωνο και θα είναι το ίδιο τύπο. Μπορώ λοιπόν τώρα να κάνω και ένα άλλο πράγμα, να πάρω ένα οκτάγωνο, να κολλάω οκτάγωνα μαζί και θα καταλάβετε ότι θα δημιουργήσετε τετράγωνα στο ενδιάμεσο. Αυτό λοιπόν είναι όταν καλύπτω όλο το διάστημα. Ο Πλάτωνας κάνει ένα λάθος, θεωρεί ότι με τα 5 πλατωνικά σχήματα μπορούμε να καλύψουμε όλο το διάστημα. Αυτό το ξέρουμε ότι είναι λάθος και από πότε το ξέρουμε, είναι το θεώρημα του Φεντορόφ, το οποίο λέει ότι υπάρχουν μερικά σχήματα που καλύπτουν το διάστημα, τα οποία βέβαια δεν είναι αυτά. Τέλος πάντων. Άρα, το σβήνουμε αυτό το μικρό λαθάκι, άρα δεν είναι να διαβάσουμε τη φιλοσοφική επίπτωση που έλεγε επειδή είναι όλα έτσι, είναι όλα τέτοιου τύπου, άρα όταν τα φτιάχνουμε έτσι είναι τέτοιου τύπου, φεύγει αυτό. Δεν γίνεται. Το άλλο που έχει ενδιαφέρον στα πλατωνικά σχήματα, τώρα μπαίνουμε στον Αριστοτέλη. Ο Αριστοτέλης λέει ότι κάθε σχήμα, γιατί πηγαίνει λίγο πιο πέρα από τον Πλάτωνα, λέει κάθε σχήμα συμβολίζει κάτι. Και λέει ας πούμε ότι ο κύβος συμβολίζει την γη, γιατί είναι ο πιο στερεός. Ο Αρχιμίδης, και θα τον ακολουθήσει και ο Ντα Βίντσι, αναρωτιέται το εξής πρόβλημα. Λέει εντάξει, έχετε μια πεντάδα και για αυτή την πεντάδα έχετε βάλει 5 σύμβολα. Το ένα είναι η φωτιά, το άλλο είναι η γη και τέτοια. Και το επιχείρημα είναι ότι όσο βάζεις τα σύμβολα χωρίς να εξηγείς για ποιο λόγο το κάνεις, είναι δικό σου. Είναι αυθαίρετο. Έκαναν το τραγικό λάθος, επιστημονικά, να πούν για ποιο λόγο το κάνουν. Και είπαν ότι επειδή είναι πιο στερεό. Άρα τι κάνει λοιπόν ο Αρχιμίδης, παίρνει τα πλατωνικά σχήματα, τα βάζει κάτω και τα σπρώχνει. Και τι ανακαλύπτει? Ανακαλύπτει ότι είναι πολύ πιο δύσκολο να ρίξεις κάτω ένα τετράεδρο παρά έναν κύβο. Μου πείτε πώς το κάνει. Το κάνει με έναν πολύ απλό τρόπο. Αρχικά είναι απλός, μετά στο δύσκολο θα στο αφήνω για το σπίτι. Άρα παίρνετε ας πούμε έναν κύβο, εντάξει, και παίρνετε το βαρύγγενο. Άρα το σβήνω τώρα τις 3 για σας και το παίρνω μόνο πλαγίως. Είναι εδώ. Ο κύβος, για να το ρίξετε κάτω, σε διαγώνια, είναι ότι σε κάποια φάση θα φτάσετε σε αυτό το σημείο. Συμφωνούμε? Ωραία. Άρα κοιτάζετε, εδώ είναι το πάτωμα και εδώ είναι το πάτωμα. Αυτό ξέρετε πόσο κάνει, αυτό ξέρετε πόσο κάνει. Η διαφορά που βλέπετε είναι η ενέργεια στην πραγματικότητα που χρειάζεστε για να περάσετε από αυτό σε αυτό. Άμα δώσετε αυτή την ενέργεια, ο κύβος μετά με τον αφήσετε και ξαναπέφτει. Συμφωνούμε? Άρα, υπολογίζοντας αυτό το πράγμα, το κάνει το ίδιο με το τετράεδρο. Βρίσκει λοιπόν πάλι το ίδιο
και προσπαθεί να το σπρώξει. Και θα δει ότι εδώ το ύψος είναι μεγαλύτερο, άρα χρειάζεται περισσότερη ενέργεια, άρα είναι λάθος ότι ο κύβος είναι το πιο στερεό. Αυτή λοιπόν η νοοτροπία είναι πολύ σημαντική στον Αρχιμίδη. Ο Αρχιμίδης, και Θεός να είσαι, θα κοιτάξει πώς είσαι Θεός. Εντάξει. Δηλαδή, το κλασικό εκεί πέρα είναι, το είπε ο Πλάτωνας, είναι σωστό. Το είπε ο Αριστοτέλης, είναι σωστό. Το είπε ο Αρχιμίδης, ας το εξετάσω. Και το ωραίο με τον Αρχιμίδη είναι από την αρχή, και προσέξτε, ο Αρχιμίδης τους σέβεται. Ο Αρχιμίδης είναι ακριβώς όπως το πρικισμένο παιδί. Το πρικισμένο παιδί έχουμε την εντύπωση ότι αγαπάει λιγότερο τους γονείς του, επειδή βλέπει πιο γρήγορα τα λιατώματά τους. Στην πραγματικότητα τους αγαπάει πάρα πολύ, επειδή βλέπει τα λιατώματά τους. Είναι πιο ανθρώπινο. Για το κλασικό παιδί, οι δύο γονείς είναι θεοί. Θα ξέρουν να κάνουν όλα. Και σε κάποια φάση όταν μεγαλώνουν καταλαβαίνουν ότι ήταν βλακεία. Ναι, μην το παίρνετε προσωπικά για όσους έχουν παιδιά, μπορεί να το έχουν δει ήδη. Η ιδέα είναι ότι το πρικισμένο παιδί το βλέπει πολύ γρήγορα. Ότι ας πούμε ο μπαμπάς δεν ξέρει καλά να λειτουργεί με το κατσαβίδι. Φαίνεται. Έχει τρέμονο. Είναι μουσικός. Άρα η ιδέα ποια είναι? Είναι το ίδιο με τον Αρχιμίδη. Ο Αρχιμίδης δεν είναι ότι δεν τους σέβεται. Τους σέβεται πάρα πολύ, αλλά τους εξετάζει συνεχώς. Και λέει, αυτό γιατί το είπες? Πάνω σε τι το είπες? Πώς το είπες? Πώς το βρίσκεις? Γιατί γίνεται έτσι? Συνεχώς. Εντάξει. Και βέβαια αυτό σημαίνει ότι όταν κάνετε λάθος, το έχει εντοπίσει. Και εδώ λοιπόν ο Αρχιμίδης όχι μόνο θα κάνει αυτά τα πράγματα, που αυτό θα έλεγα ότι είναι πάλι του τύπου διάγνωση, θεραπεία και άμα το θέλετε λίγο πιο μαθηματικά, τιμωρία. Ο Αρχιμίδης θα βρει όχι μόνο τα πλατωνικά σχήματα, αλλά και τα σχήματα του Αρχιμίδη, τα οποία αν τα κοιτάξετε, είναι όντως κανονικές έδρες, το βλέπετε εδώ, εδώ έχετε ένα ωραίο εξάγωνο, εδώ έχετε ένα ωραίο τετράγωνο, αλλά δεν είναι τα ίδια. Εντάξει. Άρα, άμα τα πιάσετε κανονικά, θα δείτε ότι μπορούμε να βρούμε 13 πολύεδρα του Αρχιμίδη, συν τα 5 που είχαμε. Και τα 5 είναι του Αρχιμίδη, απλώς εδώ σας δείχνουμε τα πολύεδρα που είναι μόνο του Αρχιμίδη και δεν είναι του Πλάτωνα. Στον Πλάτωνα τα πολύεδρα έχουν πολύγωνα κανονικά που είναι όλα του ίδιου τύπου. Μόνο έναν τύπο. Ενώ εδώ βλέπετε ότι δεν έχετε έναν τύπο. Εδώ λοιπόν μπορείτε να τα δείτε όπως τα αναλύουμε εδώ, για τους πιο μαθηματικούς εδώ τα χαρακτηρίζουμε με αυτόν τον τρόπο, εντάξει, που έχει σχέση με πόσες κορυφές έχουν, πόσες ακμές, πόσες έδρες. Ωραία. Αυτό που να το κάνουμε και θα μας δώσει την ευκαιρία να κάνουμε και μια πρακτική σε σχέση με τον Euler και να καταλάβετε ότι τώρα αυτά τα αναλύουμε με έναν διαφορετικό τρόπο, αλλά το ωραίο είναι ότι ξαναβρίσκουμε ακριβώς αυτό που ήθελε ο Αρχιμίδης. Άρα, ο Euler έχει βρει αυτόν τον τύπο όπου μετράτε τις κορυφές συν τις έδρες μείον τις ακμές ίσον 2. Έτσι. Άρα αυτό εδώ άμα το εφαρμόσετε στα πλατωνικά σχήματα λειτουργεί πάντα. Το παίρνω λοιπόν για το πιο απλό, τον κύβο που είπαμε. Εντάξει. Άρα το K κορυφές είναι το, οι έδρες είναι 6 και οι ακμές είναι 12. Άρα 8 συν 6 ίσον 14, μείον 12 ίσον 2. Αυτό εδώ είναι το χαρακτηριστικό του Euler όταν έχουμε τέτοιου τύπου και μπορεί να το κάνετε και πάνω σε μία σφαίρα, εντάξει, να τα ενώσετε. Και έχει ενδιαφέρον, γιατί άμα κάνετε την τριγωνοποίηση της σφαίρας, φανταστείτε την υδρόγειο, μπορεί να κάνετε ακριβώς το ίδιο και θα έχετε ακριβώς τον ίδιο τύπο. Ένα άλλο ενδιαφέρον πράγμα που έχετε
Δεν ξέρω αν έχετε ποτέ κοιτάξει μία μπάλα από το γκολφ. Θυμάστε, έχει τρυπούλες. Ωραία. Η μπάλα από το γκολφ δεν είναι αναγκαστικά τι. Δεν μπορεί να είναι το πλάτανο. Γιατί όλοι έχετε δει ότι πάνω κάτω έχει πάρα πολλές τρύπες. Αυτό που είχαμε προσέξει αρχικά στο γκολφ είναι ότι οι χτυπημένες μπάλες είναι καλύτερες. Πρώτα οι μπάλες ήταν σαν μπάλες πινκ-πονγκ, σφαίρα αληθινή. Μετά πρόσεξαν οι παίκτες ότι αυτές που είναι λίγο χτυπημένες πετάνε καλύτερα. Είναι τεράστια ιδέα. Εντάξει. Άρα τις παίρνετε κανονικά, τη χτυπάτε επειδή είναι με μέταλλο, σιγά σιγά αρχίζει να χαλάει και κατάλαβαν ότι αυτές είναι καλύτερες. Και προτιμούσαν να κρατάνε τις χτυπημένες. Μετά μπήκαν οι άλλοι παίκτες που τις χτυπούσαν εξ αρχής, γιατί είναι χτυπημένες εξ αρχής. Και μετά κατάλαβαν τι γίνεται. Όταν είναι χτυπημένες, γύρω της ο αέρας σταθεροποιείται και έχει ένα γυροσκοπικό φαινόμενο που την επιτρέπει να πετάει καλύτερα. Ενώ όταν είναι με τη σφαίρα δεν σταθεροποιείται και κάνει αυτά τα παράξενα. Ωραία. Μετά λοιπόν σκέφτηκαν ότι άμα κάναμε μικρές τρυπούλες πάνω στην επιφάνεια, θα είχαμε στροβιλισμούς που θα μας επιτρέπαν να κρατήσουμε σταθερά τη σφαίρα. Αυτό λοιπόν έγινε και τώρα έχουμε πολλά σχήματα, αλλά κανένα από αυτά δεν συμπίπτει με αυτά, γιατί δεν έχουν κάνει τον ίδιο κανόνα. Έχουν τον ίδιο κανόνα, αλλά δεν είναι τα ίδια σχήματα. Εδώ λοιπόν σας δείχνω μερικές αναπαραστάσεις να καταλάβετε ότι αυτό, ας πούμε, άμα το βάζαμε σε μια εξεταστική, θα ήταν βέβαια αυτονόητο ότι όλοι θα το έλυναν στο μαθηματικό, έτσι γίνεται. Αυτό λοιπόν γίνεται, θυμάστε την εποχή του Αρχιμίδη. Ωραία. Τώρα, έχει ενδιαφέρον γιατί πολύ συχνά νομίζουμε ότι ο Αρχιμίδης εκτός από το πι δεν έχει κάνει τίποτα άλλο. Ο Αρχιμίδης έχει κάνει πάρα πολλά πράγματα, αλλά μερικές φορές για να τα εξηγήσουμε τι έχει κάνει, πρέπει να τα εξηγήσουμε πώς να φτάσει σε αυτό. Λοιπόν, εδώ είναι το θέμα για το οποίο είναι το πιο γνωστός, είναι το πι. Θυμάστε ότι το πι, και αυτό είναι πάλι συμβολικό, ο Αρχιμίδης δεν γράφει πι. Το οποίο επιλέχθηκε από τους ξένους προς τιμή του Αρχιμίδη που ήταν Έλληνας και την περίμετρο την έγραψαν πι. Βλέπετε, είναι πολύ σημαντικό γιατί είναι μια αναγνώριση. Και αυτό με κουρδίζει όταν ακούω σε ελληνικά σχολείο που μου λένε 2PR. Εντάξει, δηλαδή πρέπει να είσαι όμως. Δηλαδή, όλος ο κόσμος έχει πει, θα βάλουμε πι γιατί είναι το Αρχιμίδη και εμείς σκεφτήκαμε ότι αντί να βάλουμε ρο σαν ακτίνα, να βάζουμε άρα γιατί είναι πιο κατανοητό. Μην νομίζετε ότι είναι μόνο στην Ελλάδα, είναι και στην Κύπρο. Στην Κύπρο μου είπαν μάλιστα αν αλλάζει τον τύπο. Αν αλλάζω το. Είναι το αγγλικό που μου πέσω. Λοιπόν, άρα ο Αρχιμίδης είναι πράγμα το οποίο είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είναι ότι ο Αρχιμίδης βρίσκει ότι υπάρχει μια σταθερά. Εμείς τώρα την ονομάζουμε πι και εδώ είναι το άλλο θέμα. Είναι ένα φαινόμενο που είναι πολύ σημαντικό ακόμα και φιλοσοφικά και διαφοροποιεί το τι είναι βλέπω και τι είναι κοιτάζω. Άρα, όλοι κοιτάζουμε έναν κύκλο και λίγοι βλέπουν το πι. Γιατί άμα σκεφτείτε πόσες φορές στη ζωή σας έχετε δει κύκλο, να μην πω ότι είναι άπειρες, είναι πάρα πολλές. Δηλαδή, και θυμάστε ότι ακόμα και όταν πετάτε ένα πετραδάκι μέσα στο νερό, όταν είστε στο μπάνιο σας, δεν ξέρω τι κάνετε στο μπάνιο σας, εκτός από το να τραγουδάτε, άμα πετάτε κάτι, αμέσως έχετε κύκλους. Δεν μιλάω για τις φούσκες, που αυτό είναι άλλο θέμα. Γιατί έχουμε κατευθείαν σφαίρες. Στην πραγματικότητα λοιπόν θα πει και είναι σημαντικό. Έχει ενδιαφέρον αυτό το ερώτημα γιατί το είχαν εντοπίσει και οι Αιγύπτιοι. Κοιτάξτε όμως τώρα τη διαφορά. Βλέπω που είναι τις μουτσούλες σας. Εντάξει, μας πέρασαν οι Αιγύπτιοι. Οι Αιγύπτιοι είχαν αποφασίσει ότι το πι στον 3. Δηλαδή είχαν προσέξει ότι υπάρχει μια σταθερά και είπαν αυτή η σταθερά θα είναι 3. Η σταθερά όταν είναι 3
είναι πολύ απλό, είναι αυτό. Άρα, όταν είναι 3, βγάλετε αυτό προς το παρόν, παίρνετε τον κύκλο, εδώ είναι το κέντρο, άμα το ενώσετε, εδώ έχετε ένα ισόπλευρο τρίγωνο, άρα άμα πείτε ότι το π ίσον 3, σημαίνει ότι ο κύκλος είναι το εξάγωνο. Αυτό το λέω για αυτούς που κάνουν τα διάφορα με τα μυθολογικά και μας εξηγούν ότι οι πυραμίδες έχουν την απόλυτη ακρίβεια και διάφορα, και είναι τουλάχιστον από εξωγήινους για να το εξηγήσουν γιατί έχουν τόσο μεγάλη ακρίβεια. Καταλάβετε, τόσο μεγάλη ακρίβεια, είναι αυτή η ακρίβεια. Αυτό μπορείτε να το πείτε και στο τηλέφωνο μου είναι. Λέω εντελώς τυχαία τα πράγματα. Αυτή είναι η ακρίβεια η Αιγυπτιακή. Αυτό. Άρα, το ξαναλέω, οι πυραμίδες φτιάχτηκαν θεωρώντας ότι το π ίσον 3. Άρα, θεωρώντας ότι ο κύκλος είναι το εξάγωνο. Τώρα, αυτό αν δεν σας ενοχλεί, δεν με πειράζει εμένα, αλλά για ακρίβεια υπάρχει καλύτερα. Εδώ λοιπόν, όταν λέω τον προβληματισμό του Αρχιμίδη, το Αρχιμίδης από την αρχή βλέπει ότι δεν μπορεί να είναι 3. Γιατί αυτός το κάνει αλλιώς. Κάνει πρώτα το εξάγωνο. Το βλέπει το εξάγωνο. Εντάξει. Το κάνει αυτό. Εδώ ας πούμε είναι η ακτίνα, είναι το ρο. Λέει πόσο κάνει το εξάγωνο. Σαν περίμετρο. Κάνει 6 ρο. Άρα είναι 2 επί 3 επί ρο. Άρα, άμα λέγατε ακόμα και το 2 πυρό που λέμε τώρα, πρέπει το π όμως να είναι 3. Αλλά λέει δεν μπορεί να είναι 3, αφού ο κύκλος είναι απ' έξω. Το μόνο σημείο που είναι σωστό είναι όταν ακουμπάει εδώ. Αλλά δεν ακουμπάει εδώ, είναι πάντα απ' έξω. Άρα, πολύ γρήγορα ο Αρχιμίδης καταλαβαίνει ότι δεν μπορεί να είναι το 3, πρέπει να βρουν κάτι άλλο. Τώρα βέβαια θα μου πείτε, σιγά το πρόβλημα. Ναι, αλλά μην ξεχνάτε ότι η Πυθαγορική σχολή είμαστε μόνο στους ακέριους. Εντάξει. Τώρα βέβαια δεν έχουμε πει τίποτα για τον Πυθαγόρα, ας το πούμε τώρα. Ο Πυθαγόρας τι κάνει. Είμαστε βέβαια σε μια πιο παλιά εποχή. Όλη η ιδέα είναι το σύμπαν, το βάζουμε στην αστρονομία. Την αστρονομία στη φυσική, τη φυσική στα μαθηματικά, τα μαθηματικά στη γεωμετρία, τη γεωμετρία στην αριθμητική, την αριθμητική στους ακέριους. Ως εδώ όλα καλά. Ναι, αλλά ξαφνικά τους ήρθε το ρίζα 2. Και λες, ρε άνθρωπε, δεν το πρόσεχες περισσότερο. Λοιπόν, είναι πολύ εκνευριστικό όταν έχετε κάνει δίθεν ένα μοντέλο του κόσμου και έρχεται κάποιος με μια ζωγραφιά και σου κάνει αυτό, που είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο σχήμα, δεν είναι, και σου λέει αυτό εδώ, τι νούμερο έχει. Άρα εδώ σας έρχεται η τσακίλα και ξαφνικά στη σχολή του Πυθαγόρα απαγορεύεται να υπάρχει οποιαδήποτε αναφορά για το ρίζα 2 και μάλιστα πάτε και ως τον καθαρισμό των ανθρώπων που διαδίδουν αυτό το πράγμα, γιατί πάνω κάτω τι είναι. Θα σας εξηγεί αυτό το φαινόμενο ότι έχετε φτιάξει μια πολυκατοικία, έχετε βάλει θεμέλια, έχετε πάει μέχρι το 10ο όροφο και δεν έχετε πρώτο πάτωμα. Εντάξει, μια λεπτομέρεια τέτοιου τύπου τώρα να εξαντλιστούμε. Το θέμα είναι ότι μετά καταράει όλο. Άρα, στην πραγματικότητα, άμα το σκεφτείτε καλά, είμαστε πολύ μακριά. Με ποια έννοια. Βέβαια, ο Αρχιμίδης είναι ότι στο ρίζα 2 δεν είναι ακέραιο, δεν έχει κανένα θέμα. Ψάχνει άλλα. Και εδώ ψάχνουμε ξαφνικά τα κλάσματα. Άρα, εδώ είναι κάτι το οποίο τους Αιγύπτιους τους αφήσαμε. Εντάξει, εκεί που ήταν. Είναι να θυμάστε ότι οι Αιγύπτιοι έλεγαν για τους Έλληνες ότι είναι ο λαός που δεν έχει άσπρα μαλλιά. Τι εννοούσαν με αυτό, εννοούσαν ότι είναι πολύ νέοι. Και έχουν δίκιο. Γιατί άμα το σκεφτείτε, η απόστασή μας τώρα μέχρι τον Σοκράτη και ο Σοκράτης μέχρι την πρώτη πυραμίδα είναι το ίδιο. Εδώ τώρα μια νοητική σφαίρα. Άρα έχουμε ανέκδοτα για τους ξένους που δεν είναι Αιγύπτιους, τύπου όταν ήταν στα σπήλαια εμείς είχαμε ήδη χολυστερίνη. Με τους Αιγύπτιους είναι πιο δύσκολο.
Εντάξει, φαντάζομαι ότι είχαν γίνει καρδιακή ανακοπή πριν αρχίσουμε να τρώμε. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα, το κλασικό είναι η ρίζα και θυμάστε ότι το θέμα τους είναι αν μπορούμε να γράψουμε τη ρίζα ως α δια β. Εδώ μπαίνουμε στον λόγο και στο άλογο. Είχατε εντοπίσει ότι το άλογο έχει το ίδιο όνομα με τους άρετους στην πραγματικότητα. Γιατί το άλογο ανήκει στα ζώα που ξαφνικά το χαϊδεύει, δεν έχει κανένα πρόβλημα και ξαφνικά σε δαγκώνει. Εντάξει, αυτό ούτε το σκυλί δεν το κάνει, ούτε η γάτα. Όχι, εννοώ η γάτα το κάνει πάντα. Απλώς το άλογο είναι από αυτή την έκφραση. Τώρα λοιπόν ξέρουμε όλοι, έτσι δεν είναι, εφόσον είμαστε στον 21ο αιώνα, ότι αυτό δεν γίνεται. Εντάξει. Ωραία. Άρα υπάρχει μια απόδειξη που είναι πολύ ωραία, θα την κάνουμε μετά αν θέλετε, η οποία αποδεικνύει ότι βέβαια το ρίζα του 2 είναι άρετος. Το πρόβλημα λοιπόν του Αρχιμίδη δεν είναι να βρει το π, όπως θα λέγαμε εμείς 3,14, είναι να βρει ένα κλάσμα που να περιγράφει το π. Άρα επειδή δεν είναι μπουμπούνας, ξέρει ότι μάλλον μην το ψάξεις. Άρα τι λέει, μάλλον να βρει κάτι τέτοιο. Αυτό είναι θεαματικό να το σκεφτείτε. Δηλαδή, είστε μια εποχή που όλοι ψάχνουν για ακέραιος, και είστε μετά σε μια εποχή που όλοι λένε εντάξει, στην καλύτερη περίπτωση θα είναι κλάσματα, και φτάνει ο Αρχιμίδης και λέει: κοιτάξτε τα κλάσματα, γιατί εντάξει, απλώς θα τα κάνουμε κατά προσέγγιση. Και όλη η ιδέα του είναι πώς να προσεγγίσει το π. Άρα, το θεαματικό αυτής της ιδέας που βλέπουμε εδώ είναι ότι παίρνει ένα πεντάγωνο το οποίο είναι μέσα, μετράει την περίμετρο, μετράει την περίμετρο από το απ' έξω και συνεχίζει με εξάγωνο, με οκτάγωνο κτλ. Θα μου πείτε, εντάξει, είναι τόσο δύσκολο αυτό. Ναι, απλώς άμα καταλάβετε ότι ο Αρχιμίδης έκανε αυτούς τους υπολογισμούς με πολύγωνα που έχουν 96 ακμές. Εντάξει, άμα ζωγραφίζετε ένα πολύγωνο, εγώ θέλω να το δω αυτό πρώτα απ' όλα, με 96 ακμές θα είναι πολύ δύσκολο να μην φαίνεται κύκλος. Άρα τι κάνει ο Αρχιμίδης, δεν το ζωγραφίζει. Άρα, τι κάνει λοιπόν, ζωγραφίζει ένα κομμάτι. Εδώ είναι από τις πρώτες ιδέες που το βλέπουμε στα άπαντα του Αρχιμίδη. Υπάρχει μια πολύ ωραία έκδοση στα αρχαία ελληνικά και στα γαλλικά. Εδώ είναι από τις Μπελέτ. Και εδώ βλέπετε, βάζει αυτά τα γράμματα κάπως αυθαίρετα και προσπαθεί να αποδείξει κάτι το πολύ απλό, που φαίνεται λες σιγά από εδώ άρχισε, ότι αυτή η περίμετρος είναι μεγαλύτερη από τον κύκλο. Βλέπετε, αρχίζει από το πολύ βασικό, ενώ εμείς θα θεωρούσαμε ότι είναι αυτονόητο. Έτσι σου λέει, σκέψου ότι σε κάποια φάση μπαίνει μέσα. Πώς είμαι σίγουρος όταν βάζω πολλές έδρες ότι είμαι πάλι μέσα και δεν έχω ξαναμπεί. Άρα κάνει αυτές τις αποδείξεις. Εδώ σας δείχνω πώς ζωγραφίζει χωρίς να ζωγραφίζει. Τι εννοώ με αυτό. Βλέπετε αυτό εδώ, εσείς φαίνεται ότι σαν να είναι αυθαίρετα. Αυτά εδώ δεν είναι αυθαίρετα. Θα υπολογίσει χωρίς να το ζωγραφίζει όλο, τι το κάνω όταν το σπάζω. Και ζωγραφίζει μόνο το μέρος το οποίο θα είναι μετά συμμετρικό. Άρα δεν έχει ανάγκη να κάνει, ας πούμε, 96, κάνει μόνο αυτό. Μετά εσείς, ανάλογα με το επίπεδο που έχετε, μπορεί να καταλάβετε ότι με αυτό εδώ, ας πούμε, δεν μπορεί να είναι πεντάγωνο. Ή δεν μπορεί να είναι εξάγωνο κτλ. Αλλά σας δείχνω τις προετοιμασίες που κάνει για να φτάσει σε αυτό που θέλουμε. Εντάξει. Όλες αυτές οι ευθείες έχουν ένα μέτρο που σχετίζεται με το προηγούμενο. Εδώ βλέπετε για πρώτη φορά αυτό που σας έδειξα. Εντάξει. Εδώ ξανακάνει κάτι που έχει σχέση με το τρίγωνο. Εδώ το μεταφέρει, για να μπορεί να κάνει τον υπολογισμό πιο σωστά. Εδώ είναι πάλι το ίδιο, για να μπορεί να φτιάξει και τις έδρες.
Βλέπετε τώρα ότι αρχίζουν. Το λέω τώρα για τους πιο νέους που δεν μπορούν να βρουν μαθηματικά χωρίς να έχουν ελληνικά γράμματα. Ο Αρχιμίδης τα κατάφερε πάνω με ελληνικά γράμματα. Και όλες αυτές οι εικόνες είναι από το ίδιο πλαίσιο. Εδώ είναι για το θέμα της μεταφοράς ζωής. Άρα καταλαβαίνετε τώρα ότι άμα θέλαμε μόνο και μόνο να εξηγήσουμε τις εικόνες, αυτές εδώ, προσέξτε, είναι οι εικόνες προετοιμασίας. Δηλαδή είναι το παρασκήνιο, είναι απλώς η πρόβα. Ωραία. Άρα θα το κάνουμε μετά αυτό. Η πρόβα, η ιδέα του είναι ότι αν μπορώ να υπολογίσω με ακρίβεια, θα το κάνουμε στο τέλος αυτό, θα κάνουμε τώρα ένα πείδημα, γιατί πρέπει να υπολογίσετε κάτι το οποίο μπορεί να φαίνεται απλό, που είναι το εξής. Εγώ όταν σας έβαλα εδώ ρίζα του 2, εντάξει, τι έγινε. Ναι, δεν έδωσα σε κλάσμα. Βλέπετε, να είναι εδώ μια μορφή κλάσματος. Και σε κάποια φάση, θα το δούμε λοιπόν στο τέλος, ο Αρχιμίδης χρησιμοποιεί τον αριθμό ρίζα 3. Αυτή εδώ την περίοδο, δηλαδή μέχρι το 2012, δεν έχουμε βρει με ακρίβεια πως ο Αρχιμίδης πετάει 2 προσεγγίσεις από το ρίζα 3, τις οποίες δεν τις ανακοινώνει πουθενά. Εντάξει. Δηλαδή σε κάποια φάση λέει, όπως το ρίζα 3 είναι μεταξύ του αυτό και αυτό, αλλά δεν μας έχει πει πώς το βρήκε. Στο τέλος θα σας δείξω μία σκέψη που κάναμε για να φτιάξουμε μία προσέγγιση η οποία παράγει τα 2 κλάσματα του Αρχιμίδη με τεχνικές που θα μπορούσε να έχει κάνει ο Αρχιμίδης. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι σίγουρο ότι το έκανε με αυτόν τον τρόπο. Αλλά εμείς το κάναμε σίγουρα με αυτόν τον τρόπο για να φτιάξουμε κάτι το ανάλογο. Γιατί είναι πολύ σημαντικό, ότι για να πιάσετε τον αριθμό π μεταξύ 2 σημείων, πρέπει να ξέρετε και το ρίζα 3 μεταξύ 2 σημείων. Αυτό όμως δεν το εξηγεί. Εδώ είναι ένα άλλο άρθρο. Είναι στα γαλλικά, αλλά δεν σας βοηθάει, θα σας βοηθήσει πιο πολύ αυτό. Κοιτάξτε μόνο το σχήμα που σου πω. Η ιδέα είναι, εδώ είμαστε τώρα στη φυσική. Άρα άλλος τομέας, καμία σχέση. Καμία σχέση θεωρητικά. Αλλά στην πραγματικότητα έχει πάλι μία σχέση. Η ιδέα είναι σε κάποια φάση σε ένα κείμενο του Αριστοτέλη, παρεμπιπτόντως να ξέρετε ότι ακόμα και για τον Ζήνωνα, ο Αριστοτέλης έχει κάνει λάθος. Το παράδοξο του Ζήνωνα δεν είναι παράδοξο, απλώς αυτός το έχει καταγράψει λανθασμένα, το μεταφράσαμε λανθασμένα και θεωρήσαμε ότι αποδείξαμε χάρη στον Αριστοτέλη ότι ο Ζήνωνας ήταν μπουμπούνης. Είναι πολύ απλό, τώρα ξέρουμε ότι ο Αριστοτέλης δεν έχει την νοημοσύνη να καταλάβει τον Ζήνωνα. Άρα όταν το γράφουμε μετά, σαν κανονικά, δεν έχει κανένα πρόβλημα να το χαρακτηρίσουμε. Θα το κάνουμε σε μια άλλη ανάλυση. Εδώ έχουμε ένα άλλο κείμενο όπου ο Αριστοτέλης λέει μία δύναμη δεν μπορούμε να την υποδιαιρέσουμε. Δεν μπορούμε. Είναι μία δύναμη. Αυτό είναι η δύναμη. Το βρίσκει έτσι. Εντάξει. Και λέει, μάλιστα, αν μπορούσαμε να το υποδιαιρέσουμε, θα μπορούσε, εδώ είναι, γιατί βέβαια ξέρετε με την Αρχιμίδη, όταν του δίνετε το δάχτυλο, σας παίρνει το χέρι. Εντάξει. Είναι ο δοστρωτήρας. Έχει κάνει λάθος εδώ λιγάκι, πάει μετά. Έφυγε. Πάει. Λέει λοιπόν ότι όχι μόνο αυτό δεν γίνεται, αλλά αν γινόταν, τι θα κάναμε, ένας άνθρωπος θα μπορούσε να μετακινήσει ένα καράβι. Μόνος του. Τώρα κοιτάξτε τι γίνεται. Φτιάχνει λοιπόν ο Αρχιμίδης και λέει, εντάξει ρε Αριστοτέλη, ας πούμε ότι έχεις δίκιο. Μετά όμως το αναλύει και βλέπει ότι κάτι δεν πάει καλά στον συλλογισμό. Βρίσκει λοιπόν το πρόβλημα και τι κάνει, γιατί βέβαια είναι και ύπουλος, εφόσον είναι μαθηματικός, όχι μόνο σπάζει το συλλογισμό, αλλά κάνει και το πείραμα για να αποδείξει ότι ακόμα και το πείραμα γίνεται. Δηλαδή δεν έχει αφήσει τίποτα. Δείχνουμε εδώ τι γίνεται. Είναι ο πρώτος που θα φτιάξει το λεγόμενο πολυσπαστό. Το πολυσπαστό είναι, όλοι ξέρουμε τους μοχλούς, ξέρουμε ότι ο μοχλός σου επιτρέπει να σηκώσεις κάτι από ένα σημείο μεταφέροντας τη γωνία. Ένας μοχλός.
Αλλά ο συνδυασμός των δύο, που είναι πιο εντυπωσιακό, είναι όταν κάνετε αυτό το σύστημα, σαν οχτάρι, εδώ έχετε 100 νιούτον, εδώ έχετε 4 που το τραβάν, άρα αυτό πάει στο 25 το καθένα, και εδώ έχετε ένα που θα βγει 25. Εδώ έχουμε καταφέρει με αυτό εδώ, που είναι μόνο 2, να διαιρέσουμε τα 100 νιούτον με 25. Άρα αν έχετε ένα άτομο που είναι ικανό να τραβάει για 25 νιούτον, θα σηκώσει 100 νιούτον. Βέβαια τώρα όταν σας το λέω αυτό, που έχετε δει 400 μηχανήματα, που όλος κάνει το κουμπάκι και ανεβαίνει το αυτοκίνητο ολόκληρο, λέτε δεν είναι εντυπωσιακό. Ναι, αλλά ακόμα και τώρα, αυτό το έχουμε γράψει και στο πρακτικό, για να γίνει και ένα πείραμα, που παραλίγο να το κάνουμε. Άμα δείτε ένα άτομο, μόνο και μόνο με μοχλούς να κάνει έτσι, εντάξει, μόνο αυτό, δεν κάνει τίποτα. Και σιγά σιγά να βλέπετε ένα καράβι να βγαίνει από το νερό, θέλω να δω τη μούρη σας. Έτσι, ας πούμε, τον 21ο αιώνα. Φανταστείτε τι έγινε τότε. Γιατί δεν το τραβάει στο νερό. Γιατί αυτό, οποιοδήποτε άνθρωπος το καταλαβαίνει πάνω κάτω ότι όποιο και να είναι το βάρος, επειδή είναι πάνω στο νερό, άμα εσύ είσαι σταθερός, μισή ώρα θα τραβάς, αλλά σιγά σιγά θα ξεκολλήσει. Δεν κάνει αυτό. Το σηκώνει έξω. Είναι άλλο επίπεδο αυτό. Λοιπόν, και επειδή έχει φίλο βασιλιά εκεί πέρα, έχει ένα γουμάρι καράβι και του λέει θα το κάνω. Με βάρκα δεν είναι εντυπωσιακό και το κάνω λοιπόν με ένα μεγάλο. Εντάξει, άρα σε κάποια φάση εμείς θελήσαμε να το κάνουμε αυτό, που μπορεί να γίνει και σε όντως, όπως στην Πύλο, γιατί είχαμε ένα καράβι που είχε το ναυτικό, θέλησε να κάνει. Δεν σπάμε. Θα το δούμε. Αν σας δείξουμε μετά φωτογραφίες, νομίζω θα γελάσετε, γιατί φανταστείτε ένα καράβι που είναι, ας πούμε, του ναυτικού, δηλαδή σοβαρό καράβι, και να το βλέπετε να σηκώνεται έτσι, επειδή, ας πούμε, αυτός εδώ κάνει έτσι. Και να είναι μόνο σκοινιά και μοχλούς με ξύλο. Ακόμα και να σας βάλω καλώδιο με ατσάλι, θα πεις πάλι αυτό κάνει έτσι. Ναι, είναι αυτό που επιτρέπει. Λοιπόν, άρα έχει ενδιαφέρον ότι ο Αρχιμίδης όχι μόνο έσπασε το νοητικό σχήμα της απόδειξης του Αριστοτέλη, αλλά προσέξτε, εδώ είναι το εντυπωσιακό. Είναι ότι έφτιαξε εργαλείο, δεν έχει μόνο, έχει πάνω από 10 μοχλούς. Δεν είναι μόνο αυτό. Πρέπει απλώς να σας δείξω την ιδέα. Έφτιαξε ειδικά γι' αυτό για να φτιάξει το πείραμα και να δει το πείραμα γίνεται. Αυτό πρέπει να έχει κότσι. Για να δούμε κάτι το ανάλογο, πρέπει να βρούμε τον Άμπερ, όπου έκανε μερικούς υπολογισμούς για την επίλυση των εξισώσεων πέμπτου βαθμού. Φανταστείτε τώρα ένα παιδί 25 και η ανθρωπότητα έχει 1500 χρόνια που προσπαθεί να λύσει ένα πρόβλημα. Στην πρώτη φάση νομίζω ότι τόλισε και λέει πάω να το δημοσιάσω, μετά καταλαβαίνει ότι είναι λάθος και λέει εφόσον εγώ το έκανα λάθος δεν γίνεται. Και μετά αποδεικνύει ότι δεν γίνεται και όντως δεν γίνεται. Αυτό το δεν μαθαίνεται μόνο στο σχολείο, πρέπει να υπάρχει κάποια ειδική ικανότητα εξάρτηση. Εδώ σας δείχνω, μπορεί να μην το βλέπετε και πολύ καλά, αυτό που σας έλεγα και σας είχα προετοιμάσει με το ρίζα του 3. Άρα, βλέπετε εδώ τα νούμερα, αυτό δεν είναι ανάγκη, αυτό είναι το μπλα μας. Η ιδέα ποια είναι? Είναι ότι μπορούμε πρώτα να βρούμε έναν τρόπο για να φτιάξουμε κάτι που μοιάζει. Τι μπορεί να μοιάζει? Και λέω, θυμάστε αυτό που λέγαμε με το θέμα της ισομορφίας. Εδώ τώρα σας δείχνω μια στρατηγική που αναπτύξαμε για να βρούμε το ανάλογο από τον Αρχιμίδη. Κοιτάξτε τι μπορούμε να πούμε. Ας πούμε λέτε ότι το 25 δεν είναι μακριά από το 27. Εντάξει. Σε τάξεις μεγέθους, κάτι μου δεν κλειστείτε εδώ. Άμα κάνετε αυτό το πράγμα, δεν είναι μακριά από το 27, μπορείτε να πείτε μετά ότι όταν θα πάρετε π.χ. τον κύβο, θα ήταν εδώ εύκολο. Τώρα όμως θα πάρω τα τετράγωνα. Άρα παίρνω τα τετράγωνα, κάνω ρίζα του 5, δεν είναι μακριά από το ρίζα του 27. Το ρίζα του 27 όμως είναι 3 φορές το 9, άρα είναι ρίζα 3, 9.
Εντάξει. Από την άλλη πλευρά όμως ξέρω ότι είναι το 5. Πώς? Α, ναι, σωστά. Άρα, να μην σας μπερδέψω τώρα, ευτυχώς που παρακολουθούν μερικοί. Άρα, άμα πάρω το ρίζα 3, θα μπορώ να πω ότι μοιάζει με το 5 τρίτα. Εντάξει, βλέπετε σαν ιδέα. Δηλαδή, φτιάχνω πράγματα που από τη μια μεριά έχω τετράγωνα που μπορώ να τα βρω εύκολα και από την άλλη δεν έχω τετράγωνα, αλλά έχω κάτι που είναι σχεδόν τετράγωνο, που είναι κάτι που έχει ένα 3 με ένα τετράγωνο. Πάνω κάτω τι ψάχνω λύσεις τέτοιου τύπου. Δηλαδή, έχω ένα α τετράγωνο και από την άλλη πλευρά θέλω να έχω ένα 3 επί β τετράγωνο. Κάνοντας τη ρίζα και τη ρίζα, εντάξει, θα έχω ένα α με ένα ρίζα 3 και ένα β. Άρα θα μπορώ να πω ότι το ρίζα 3 μοιάζει με α δια β. Εντάξει. Αυτό εδώ σας δίνει μια ιδέα. Εδώ σας δείχνω την ιδέα ότι άμα κάνετε αυτό το ρίζα 3 με το 16 ένατα, θα χαζώσει ένα ρίζα 3 του τύπου 1,77. Άμα συνεχίσουμε εδώ και κάνουμε ας πούμε 47-27 κτλ. Θα δείτε ότι εδώ τα κλάσματα που βρίσκεται είναι 1,77, 1,74, 1,72. Δεν είναι τέλειο, με ποια έννοια. Κοιτάξτε, τα κλάσματα θα σας τα γράψω εδώ, να καταλάβετε τον προβληματισμό μας. Τώρα μιλάω και για τους μαθηματικούς και για τους ιστορικούς και βέβαια τους επιστημολόγους. Τα δύο κλάσματα, τα βλέπετε εδώ, δεν ξέρω αν τα βλέπετε καλά, είναι 265 δια 153 και 1351 δια 780. Αυτό όταν στο πετάει κάποιος, λες, εντάξει, αυτό το βρήκες από κάπου, ναι. Όχι, ο Αρχιμίδης το πετάει κατευθείαν. Σου λέει, αυτό είναι αυτονόητο. Δεν είναι? Ωραία, άρα το πρόβλημά μας τώρα είναι πώς βρήκε αυτά τα νούμερα για να μετρήσει ότι το ρίζα 3 είναι μεταξύ των δύο. Άρα, αυτό που προσπαθούμε μετά να κοιτάξουμε με την Αρχιμίδη, σας βάζω εδώ την εξίσωση 3 χ τετράγωνο ψ τετράγωνο και προσπαθείτε να καταλάβετε ότι, εδώ είναι το εντυπωσιακό, ότι χρειαζόμαστε πενταψήφιο αριθμό για να βρούμε κάτι που μπορεί να είναι και κατώτερο από τον Αρχιμίδη. Άμα κάνουμε μόνο αυτόν τον τρόπο. Άρα, ένας άλλος τρόπος είναι να μελετήσουμε αυτή την εξίσωση. Εντάξει. Άρα, συμφωνείτε όλοι ότι αυτή η εξίσωση ψ τετράγωνο μείον 3 χ τετράγωνο ίσον 1 ή ψ τετράγωνο μείον 1 ίσον 3 χ τετράγωνο θα μας επιτρέψει να βρούμε κάτι. Ποιο είναι αυτό κάτι? Άμα το πετάξετε αυτό εδώ, θέλει να πει ότι για μεγάλους αριθμούς ψ και χ θα έχετε μια διαφορά 1. Συμφωνούμε? Κατά συνέπεια, όταν θα κάνετε το κλάσμα σας με τη διαφορά 1, θα έχουμε κάτι που θα έχει μια μεγάλη ακρίβεια γιατί θα έχετε πάρει μεγάλους αριθμούς. Και το χ και το ψ, ενώ όταν θα κάνετε ψ τετράγωνο μείον 3 χ τετράγωνο, τέτοιου τύπου, θα βρείτε το κλάσμα 1. Άρα, ας πούμε ότι κάνουμε αυτή την ιδέα, κάνουμε μερικές διαφοροποιήσεις εδώ και υπολογισμούς και καταλήγουμε σε κάτι πράγματα του τύπου το χ δεν είναι περιττός. Μετά το συνεχίζουμε όλο αυτό, βλέπετε εδώ είναι όλη η ανάλυση μας, μέχρι να βρείτε εδώ μια εξίσωση τέτοιου τύπου. Αυτά εντάξει, σε μια διέλευση δεν έχει νόημα, αλλά άμα θέλετε να τα καταγράψω, όλα αυτά θα τα αφήσω εδώ και θα δείτε ότι συνεχίζουμε αυτόν τον υπολογισμό μέχρι να βρούμε κάτι το οποίο είναι έτσι. Τώρα, αν συνοψίσουμε αυτόν τον υπολογισμό, θα βρούμε αυτά τα δύο στοιχεία για το ψ. Βάζοντας λοιπόν αυτά τα δύο ψηφία, θα βρούμε ότι για να έχουμε τους υπολογισμούς που σας δείχνω εδώ, που σας τους δείχνω, το πιο καλό που μπορούμε να πιάσουμε είναι 780 με όλους αυτούς τους υπολογισμούς. Δηλαδή το 780
μετράμε ότι πρέπει να διαιρείται με το 2, να διαιρείται με το 5, να διαιρείται με το 3, με μία δύναμη του 3 κτλ. Σιγά σιγά φτάνουμε σε ένα μοντέλο που μας δείχνει ότι μπορούμε να βρούμε το χ ίσον 780 και το ψ ίσον 1351. Κοιτάξτε τώρα τι σας έχω πει, να καταλάβετε τώρα πώς. Δεν ξέρω αν λειτουργήσε έτσι ο Αρχιμίδης, απλώς αυτό μπορούσε να το κάνει. Άρα είπαμε ότι στην πραγματικότητα θα κάνω ψ τετράγωνο μείον 3 χ τετράγωνο, εδώ θα δώσω ακριβώς τα ίδια, άρα κάνω 1351 στο τετράγωνο, μείον 3 φορές 780 στο τετράγωνο, ίσον, για όσους παρακολουθούν, N. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι όντως έχετε μια μεγάλη ακρίβεια, εδώ. Εντάξει. Άρα, αυτή εδώ η ακρίβεια, για να καταλάβετε, το 1351 διά 780 σας δίνει 1,73205. Εντάξει. Ο αριθμός που ξέρουμε εμείς γράφεται έτσι. 1,7320508. Το πρώτο λάθος του Αρχιμίδη είναι μετά το 5. Αυτό λέγεται το έκτο ψηφίο. Γιατί ποιο ήταν το πρόβλημα του Αρχιμίδη, που εμείς δεν το είπαμε πολύ? Είναι ότι όταν κάνετε πολλά με 96, άμα έχετε κάνει ένα μικρό λαθάκι στο πρώτο, όταν τα πολλαπλασιάζετε αυτά τα λάθη, δεν είναι μόνο 96 φορές, πάει θετικά. Άμα δεν έχετε μια ακρίβεια, και το ξέρουν όλοι αυτοί που κάνουν λίγο πληροφορική, άμα δεν έχετε μια ακρίβεια με 5 ψηφία σίγουρα, δεν μπορείτε μετά να φτάσετε, γιατί προσέξτε, μετά από τα 5 ψηφία σίγουρα που σας έκανα εδώ, ο Αρχιμίδης τι θα καταφέρει? Θα καταφέρει να βρει 2. 3,14. Δηλαδή, με όλες τις πράξεις που κάνει, καταλαβαίνει ότι μερικά στοιχεία δεν μπορεί να είναι σωστά. Και μετά προσπαθεί να δείξει ότι το 3,14 είναι το σωστό και θα το βρει με 2 κλάδους. Εδώ σας έδειξα, αν θέλετε, πάνω κάτω όλο το πλαίσιο του Αρχιμίδη σε μερικά στοιχεία, αλλά νομίζω ότι έχετε μια εικόνα που είναι λίγο διαφορετική και για να καταλάβετε τι σας έλεγα με τον φίλο μας τον Κινέζο, που τώρα, όταν θα σας το πω, θα πει καλά παιδιά, περιμέναμε 500 χρόνια να βρούμε αυτή την ιδέα. Απλώς τώρα εγώ σας το λέω ανάποδα. Ο Αρχιμίδης μέτρησε τις περιμέτρους. Εξωτερικές, εξωτερικές. Ο Κινέζος τι έκανε μετά από 500 χρόνια για να το κάνει καλύτερο? Μέτρησε τα εμβαδά. Θα μου πείτε, εντάξει, σιγά το πράγμα είναι σχεδόν το ίδιο. Ναι, αυτό δεν το έχει σκεφτεί ο Αρχιμίδης και κανένας δεν το έχει σκεφτεί παρόλο που ήταν. Αλλά προσέξτε τι γίνεται. Όταν έχετε την περίμετρο, είναι 2 πυρό. Όταν έχετε τα εμβαδά, είναι πυρό τετράγωνο. Για αυτούς από εσάς που κάνουν λίγο περισσότερο υπολογισμούς, μπορούν να καταλάβουν γρήγορα ότι αυτό εδώ θα πάει πιο γρήγορα για να κάνει υπολογισμούς, άρα θα βρίσκουμε καλύτερα ένα αποτέλεσμα με περισσότερα ψηφία κάνοντας λιγότερους υπολογισμούς. Ενώ αυτό θα πάει γραμμικά. Άρα, στην πραγματικότητα, με τα ίδια σχήματα, άμα μετρήσετε το εμβαδόν από το εξάγωνο και το εμβαδόν από το άλλο εξάγωνο, είναι σίγουρα ότι το εμβαδόν από τον κύκλο, τον δίσκο, είναι μεταξύ των δύο. Ναι, αλλά είσαστε σε τετράγωνα. Που σημαίνει ότι όταν θα διαιρέσετε, το π είναι γραμμικό. Άρα θα έχετε μεγαλύτερη ακρίβεια. Το ένα θα φουσκώνει σε τετράγωνα, ενώ το άλλο θα είναι γραμμικό. Όταν διαιρείτε, θα βρίσκετε το τετράγωνο από τα ψηφία του άλλου. Βλέπετε, αλλά για να δούμε αυτό το πράγμα που τώρα σας το λέω, εντάξει, σιγά πράγμα, θα μου πείτε εσείς βέβαια αυτό είναι 500 χρόνια. Και 500 χρόνια σε άλλη χώρα. Που σημαίνει ότι όταν έχουμε επικεντρωθεί πάρα πολύ πάνω σε ένα στοιχείο, μπορεί να παράγουμε και λάθη νοητικά. Τα οποία είναι, αν θέλετε να τα συνοψίσουμε έτσι, να το θυμάστε.
είναι πιο εύκολο να μετρήσετε την περίμετρο ή τον εμβαδόν. Εντάξει, άρα αυτό έχετε αυτό, αυτό έχετε αυτό. Θα δείτε ότι όλοι μας έχουμε την εντύπωση ότι είναι η περίμετρο στο πιο εύκολο. Και σιγά σιγά θα θυμηθούμε ότι δεν το έχουμε υπολογίσει ποτέ. Και απλώς μας το πέταξαν έτσι. Και επειδή είναι δύο πυρόλες, εντάξει, είναι δύο πυρόλες. Για να δείτε το ανάλογο. Άμα πάρω τώρα μια έλλειψη. Εντάξει. Η έλλειψη είναι ένα γενικευμένος κύκλος. Και λέω, είναι πιο εύκολο να μετρήσεις την περίμετρο ή τον εμβαδόν της έλλειψης. Εδώ είναι πολύ απλό, άρα είπαμε εδώ ότι έχουμε δύο πυρό, εδώ έχουμε πύρο τετράγωνο. Εδώ είναι πολύ απλό, όταν έχετε αβ, έχετε π-αβ. Εδώ δεν υπάρχει τύπος. Αυτό σας δείχνει μια. Εντάξει. Από τους καλύτερους τύπους που είναι προσεγγίσεις είναι του περίφημου Ραμανουζάν, άλλο γκαμπαρί. Είναι αυτός που βρήκε τις καλύτερες προσεγγίσεις, αλλά δεν υπάρχει τίποτα. Στην πραγματικότητα το πιο δύσκολο είναι η περίμετρος. Άρα, γιατί είναι τα κριτικά στοιχεία και έχει ενδιαφέρον γιατί επέλεξε το πιο δύσκολο, γιατί ήταν το πιο γραμμικό σαν σκέψη εκείνη την περίοδο και ήταν όμως ικανός, γιατί βέβαια δεν σας είπα και για άλλα προβλήματα, μπορεί να είναι και λίγο πιο τεχνικά, είναι αυτό που λέμε το πρόβλημα με τα βόδια, είναι ένα πρόβλημα το οποίο όταν το γράφετε είναι μια σειρά από εξισώσεις, τις οποίες μπορείτε να τις λύσετε, ειδικά αν ξέρετε μετά τη θεωρία του Γκάους, τώρα βέβαια δηλαδή, αλλά τα νούμερα είναι τεράστια. Και το πρόβλημα στην εποχή του Αρχιμίδη είναι ότι δεν ξέρουμε να γράφουμε μεγάλα νούμερα. Τόσο απλά. Γιατί αυτό που έχετε μπορεί να έχετε ξεχάσει, το σήμερα που το λέω, είναι ότι τόση ώρα όλα αυτά δεν τα κάνει με τα νούμερα τα αραβικά. Μήπως το είχατε ξεχάσει. Να δούμε λίγο τι είναι. Βλέπετε αυτό, αυτό είναι το 1, το 5, το 10, το 50, εντάξει, 100, 1000 κτλ. Είναι με αυτά τα γράμματα που κάνουν σε αυτούς τους υπολογισμούς. Εδώ σας θέλω, γιατί εδώ για να κάνεις υπολογισμούς με αυτούς, άρα στην πραγματικότητα θα πρέπει να κάνεις σχεδόν όλα αφαιρετικά και απλώς καταγράψεις το αποτέλεσμα. Ενώ εμείς, επειδή χρησιμοποιούμε και το 0 και την υποδιαστολή, μπορούμε να τα καταγράφουμε όλα συνεχόμενα. Άρα είναι σαν να σας έλεγα, πρέπει να κάνετε έναν αριθμό, να κάνετε 5 υπολογισμούς στο κεφάλι χωρίς να έχετε αριθμούς, μετά καταγράφετε το αποτέλεσμα. Μετά ξανά το ίδιο. Και αυτό το κάνετε ας πούμε με 96. Υπάρχουν ενδιάμεσα που είναι χρήσιμα. Άρα, για να το συνοψίσουμε, είναι πολύ απλό. Ο Αρχιμίδης ήταν μια ιδιοφυΐα, δεν ήταν μόνο μεγαλοφυΐα. Και γι' αυτό ξεκόλλησε τόσο πολύ και φτάσαμε σε τόσους διαφορετικούς τομείς. Δεν σας είπα για αυτά που δεν έχει κάνει, τα οποία τα λέμε ότι έχει κάνει. Ας πούμε, έχετε ακούσει ότι είχε βάλει με τους λεγόμενους καθρέφτες, ασπίδες και κατάφερε να κάψει ένα καράβι εξ αποστάσεως. Αυτό δεν ισχύει καθόλου. Έχουν γίνει και πειράματα πάνω σε αυτό το θέμα. Το μόνο που μπορεί να καταφέρετε είναι πρέπει το καράβι να είναι σταθερό, να μην κουνιέται και να περιμένει να το κάψετε. Αυτό δεν λειτουργεί στη φάση μάχης. Γιατί έχουμε ξεχάσει κάτι όταν ακούμε αυτόν τον μύθο. Είναι ότι τα πανιά έχουν τεράστια αντανάκλαση. Όλη η ιδέα, ότι το ξέρουμε κι εμείς, ότι έχει κάνει πάρα πολλά πράγματα με παραβολές, ξέρετε τι είναι η εστία. Η εστίαση είναι εύκολη. Το θέμα είναι ότι όταν το πανί κουνιέται συνεχώς, το σημείο εστίασης δεν είναι ποτέ στο ίδιο. Άρα στην πραγματικότητα δεν καταφέρνει να ζεστάνετε κανένα σημείο από το πανί και δεν μπορεί να το κάψετε. Ενώ βέβαια, άμα το πανί ήταν σταθερό, είναι πολύ εύκολο να το κάψετε με τον ήλιο. Εμείς έχουμε την εντύπωση ότι επειδή έχουμε αυτό το μοντέλο, το μεταφέρουμε πάνω σε καράβι και ξεχνάμε ότι το καράβι είναι συνεχώς σε κίνηση και χειρότερο ακόμα,
ότι ακόμα και να ήταν ακίνητο, εδώ είναι το ωραίο, το πανί είναι από τα πιο δύσκολα σημεία να κάψετε. Γιατί αυτό κουνιέται συνεχώς. Άρα αλλάζει συνεχώς το σημείο εστίασης και δεν έχετε επικέντρωση. Ωραία, ελπίζω να μην έχετε προβλήματα εστίασης σήμερα. Τώρα είσαστε ελεύθεροι, ελπίζω να είδαμε λίγο σφαιρικά. Αν έχετε ερωτήσεις, απαντάω. Από μένα έχετε νομίζω μια εικόνα για τον Αρχιμίδη. Ξαναλέω, διαβάστε και λίγο Αρχιμίδη. Δεν χαλάει. Εντάξει, μόνο και μόνο για να δεις που είσαι. Δηλαδή λίγο πιο κάτω. Αυτό που έχει ενδιαφέρον στον Αρχιμίδη είναι γράφει πολύ συμπυκνωμένα, άρα μπορείτε να το βάλετε και στους μαθητές σας και εσείς βέβαια θα κάνετε δίθεν ότι το ξέρετε. Εντάξει, έτσι θα έχετε διαβάσει δίπλα από οτιδήποτε. Θα βάλετε στους μαθητές 10 σειρές. Με 10 σειρές κάνετε άνετα ένα διόλο. Δηλαδή πάει από το ένα στο άλλο. Εντάξει, αυτό είναι πολύ ωραίο. Δεν είναι ανάγκη, ας πούμε, στον όμηρο είναι ωραίο, όταν είναι μεγάλο το κομμάτι, όταν είναι πολύ μικρό, πόσο ωραίο να είναι. Εδώ, όπως είναι μόνο θέμα νοημοσύνης, και πολύ μικρό να είναι αυτό που έχουμε εμείς πιο πολύ τώρα στην ποίηση, την κλασική των εισαγωγικών. Με λίγους στίχους λέτε πολλά πράγματα ουσιαστικά. Άρα, στον Αρχιμίδη δεν θα βρείτε μυθιστόρημα. Εντάξει. Δηλαδή, σε μια σελίδα έχει βάλει ήδη 2 θεωρήματα με την απόδειξη. Άρα, αυτό είναι πολύ καλό για όσους θέλουν να παιδευτούν, να εκπαιδευτούν και να εκπαιδεύσουν ταυτόχρονα, χρησιμοποιώντας ανθρώπους που άφησαν ένα έργο, το οποίο δεν ήταν ούτε εργασία, ούτε δουλειά. Πώς αυτό ανοίγει δρόμο στην ιατρική? Στην ιατρική, γιατί στην ιατρική? Δεν έχει ασχοληθεί με ιατρική, ήταν αρκετά σοφός για να μην μπει σε αυτόν τον χώρο. Γιατί εκείνη την περίοδο ευτυχώς που δεν το έκανε. Πώς ο Αρχιμίδης, πώς η ιατρική έχει εξαρτηθεί, η οικονομία πώς έχει εξαρτηθεί? Λέω κάτι, όχι. Δεν λες τίποτα. Εγώ λέω, εντάξει. Όχι, είναι εντελώς άσχετο. Ενώ δεν είναι άσχετο αυτό που λες, λέω ότι δεν έχουμε καθόλου αξιοποιήσει, αλλά άμα θες να αξιοποιήσουμε και ένα άλλο θέμα, να καταλάβετε, ας πούμε, πώς είμαστε λίγο ότι μερικές φορές στην Ελλάδα, είναι λίγο εκτός από τον Αρχιμίδη, είναι πόσο λίγο πιστεύουμε στους δικούς μας. Σε κάποια φάση είχα προτείνει σε μια επιχείρηση, λέω θα ήταν καλό να έχουμε, ας πούμε, βογιές Ελγκρέκ. Δηλαδή, οι Ολλανδοί, που είναι μια χώρα τεράστια, που έχει το μέγεθος της Αμερικής, όπως όλοι ξέρετε, έχουν τον Ρεμπράουν και τον Βαν Γκόγκ. Αλλά τι έχουν κάνει, έχουν βογιές Ρεμπράουν και Βαν Γκόγκ. Εμείς, όταν λοιπόν το προτείναμε, γιατί να μην έχουμε βογιές Ελγκρέκο. Στους καραγραφείς δεν το έχουν όλοι τον Ελγκρέκο παντού, και ο Ελγκρέκο μην μου πείτε ότι δεν το ξέρουν, το ξέρουν. Λοιπόν, η απάντηση ήταν του τύπου και ποιος θα αγοράσει Ελγκρέκο στην Ελλάδα. Τώρα θα αγοράσουμε. Να το δω, θα το χαρώ. Θέλω να πω είναι πάλι του ίδιου τύπου. Κάναμε ένα τεστ. Για αυτούς που θέλουν για διάφορους κύκλους, έχουμε φτιάξει και ένα τεστ που λέγεται τεστ Αρχιμίδης, αλλά βέβαια είναι για πρίξιμο. Δηλαδή, άμα δεν έχει να κάνετε τίποτα στη ζωή σας και θέλετε να κάνετε το τεστ Αρχιμίδης. Άρα, άμα κάνετε τεστ Αρχιμίδης, μπείτε στο ligeros.org, νομίζω θα χαρείτε διάφορα πράγματα που έχει κάνει. Ναι. Η αλλαγή από το επειδή υπήρχαν περισσότεροι μαθηματικοί να αντιληφθούμε καλύτερα τα μαθηματικά. Όχι. Μας βοήθησε τα ψηφία. Τους ώρες δεν πάμε από τα ελληνικά. Είναι ήδη τα ρωμαϊκά. Εντάξει. Άρα, τα ρωμαϊκά είναι ήδη καλύτερα από τα ελληνικά στην γραφή. Το θέμα είναι ότι όταν κάνεις πράξεις με αυτά τα γράμματα έχεις προβλήματα. Δηλαδή, δεν μπορείς να κάνεις αυτό που κρατάς, που διαστολές, όλα αυτά δεν υπάρχουν. Και το χειρότερο, βέβαια, είναι ότι δεν υπάρχει μηδέν. Αυτό είναι η τεράστια διαφορά. Εντάξει. Αλλά το μηδέν είναι πιο αφαιρετικό. Γι' αυτό και εμείς το μηδέν δεν το λέμε μηδέν, το λέμε ούτε ένα. Αυτό είναι το μηδέν. Εντάξει. Είναι σημαντική έννοια. Είναι πιο δύσκολη. Και πιο αφαιρετικό ακόμα είναι το κενό. Το κενό είναι του 20ου αιώνα. Άρα, άμα το σκεφτείς στη θεωρία συνόλων, αρχίζει πρώτα με το κενό, μετά το μονοσύνολο και μετά τα σύνολο. Ενώ εμείς έχουμε κάνει ακριβώς το ανάποδο. Όλη η ανθρωπότητα έχει κάνει το ανάποδο. Είναι πιο απλό να πεις, ας πούμε, πόσα άτομα είναι εδώ. Όταν θα αδειάσετε εδώ, θα πω πόσα άτομα ήταν εδώ, ή θα πω πόσα άτομα δεν είναι εδώ, ή πόσα άτομα δεν ήρθαν εδώ.
Δεν είναι το ίδιο. Για να καταλάβεις πόσο εύκολα μπερδευόμαστε. Άμα σου πω με πόσους διαφορετικούς τρόπους μπορείς να αδειάσεις ένα βαρέλι το οποίο είναι κενό. Παίρνεις ένα βαρέλι που είναι κενό. Και σου λέω με πόσους διαφορετικούς τρόπους μπορείς να το αδειάσεις. Όχι, είναι λάθος. Είναι προσδιοριστή. Είναι κενό. Είναι κενό, είναι ήδη κενό. Είναι κενό, παιδιά. Μην χρειάζεται. Είναι κενό. Σας βλέπω τώρα, ξέρεις, σου λέει τη χρυσά σου. Αυτό λέει, αυτό είναι κενό. Κενό είναι, κενό. Εντάξει, και λέω, με πόσους διαφορετικούς τρόπους μπορώ να το αδειάσω. Όταν ακούω αυτό το άπειρο, είναι επειδή δεν το σκεφτήκατε. Γιατί? Δεν μπορώ να το αδειάσω βάζοντας 5 λίτρα κρασί και μετά. Όχι, δεν μπορεί να το αδειάσω. Είναι ήδη άδειο. Είναι ήδη άδειο. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να μετρήσετε είναι η τάξη μεγέθους των διαφορετικών μη ισομορφικών τρόπων να το κάνεις. Και εδώ ξαφνικά τι βλέπεις, ότι υπάρχει μόνο ένας τρόπος. Να μην κάνεις τίποτα. Δηλαδή, όλοι οι άλλοι τρόποι είναι ακριβώς το ίδιο. Προσέξτε. Άρα, άμα μετρήσω πόσους είναι οι τρόποι να μην κάνω τίποτα, είναι ένας. Άρα, ο ισομορφισμός σου δίνει 1, ενώ η μέτρηση είναι το 0. Και γιατί? Γιατί άμα μετρήσετε πόσα στοιχεία έχει το κενό σύνολο, έχει 0. Εντάξει. Αλλά πόσα στοιχεία έχει το σύνολο που έχει ως στοιχείο το κενό. Ναι, βλέπετε, είναι λίγο... Λοιπόν, αυτό είναι πιο αφαιρετικό, για να έχετε την απόδειξη ότι είναι τόσο αφαιρετικό, είναι ότι το σύμβολο του κενού το έκανε ο Αντρέ Βέιλ όταν ήταν στη Σκανδιναβία και ήθελε να βάλει ένα γράμμα που να μοιάζει με τα άλλα χωρίς να έχει να το ψάξει και όπως στη Σκανδιναβία έχουν το «ε» και είναι το στρόγγυλο με μια γραμμή, σε άλλες γλώσσες έχουμε το όμικρον ε κολλημένο, λοιπόν, το χρησιμοποίησε από τη γραφομηχανή. Πριν δεν είχε σκεφτεί καν να το διατυπώσει σαν σχήμα, πώς θα το λέμε. Δεν είχαν κάνει συμφωνίες. Ναι. Γιατί δεν είναι έγκυρος τρόπος να αδειάσω το άδειο βαρέλι Ναι. σε 27 βήματα, βάζοντας 27 κιλά νερό και βγάζοντας ένα και μετά μισό και μετά 1,5 και μετά. Ναι. Γιατί δεν είναι έγκυρος τρόπος αυτό? Δεν είναι ότι δεν Να είναι αδειάσω έγκυρος. το βαρέλι, όσο μαθηματική βάζει. Γιατί δεν έχεις κάνει τίποτα. Κοίτα, σου λέω ας πούμε ότι εδώ είναι το 0 και εσύ μου λες το α μείον α. Ναι, αλλά ό,τι και να βάλεις εδώ μέσα στο α και 27 και να το κάνεις να σου πάει σε 27, εδώ είναι πάντα 0. Δεν μπορείς να αλλάξεις τίποτα. Άρα αυτό εδώ είναι μια γραφή η οποία είναι ισόμορφη. Όλοι αυτοί οι τρόποι που παράγεις εσύ είναι πάντα το ίδιο. Και το δεν είναι η ίδια διαδικασία όμως. Πώς? Είπατε εσείς πώς να αδειάσω το βαρέλι. Η διαδικασία ήταν άλλη. Το αποτέλεσμα είναι ίδιο, αλλά η διαδικασία είναι πάλι διαφορετική. κάνεις λάθος. Είναι όλες αυτές οι διαδικασίες είναι ισόμορφες, γιατί κοιτάζεις μόνο το αποτέλεσμα της διαδικασίας. Το οποίο είναι το κενό, το έχεις ως εκφώνηση. Το βαρέλι είναι κενό, με πόσους διαφορετικούς τρόπους αδειάζεις ένα κενό βαρέλι. Εντάξει, αυτό είναι λίγο. Ξέρετε, είναι, άμα σας γράψω π δια π είναι το 1. Μπορείς να γράψω όμως ότι είναι 2 δια 2. Το π δια π είναι ρητός ή όχι? Βεβαίως και ναι. Αρρητός, ναι. Γιατί το ένα εξαφανίζει το άλλο. Εντάξει. Ναι, είμαστε εντάξει, ναι. Άκουσα ότι πίσω από τον μηχανισμό των κυθερών Πώς. Άκουσα ότι πίσω από τον μηχανισμό των κυθερών κρύβεται ο Αρχιμίδης, γιατί... Ναι, δεν πειράζει που το άκουσα. Αλλά δεν φταίς εσύ. Εντάξει. Πρώτον, ούτε κρύβεται. Και εφόσον το άκουσες, μπορείς να το ακούσεις και αυτό που θα σου πω. Δεν πειράζει που το άκουσες. Δεν έχει σχέση με την Αρχιμίδη. Θα το ξέραμε, εντάξει. Λοιπόν, πάνω κάτω είναι πάλι το ίδιο. Τον λέμε Αρχιμίδη, θα μπορούσαμε να τον πούμε Θεό. Δηλαδή, ποια είναι η ιδέα? Όταν έχεις ένα πράγμα που είναι πολύ πολύπλοκο, λες, θα είναι αυτός. Ποιος άλλος? Πάνω στο Αρχιμίδης, να ξέρεις, δεν έχει γράψει τίποτα που να σχετίζεται με αυτό. Θα μου πεις όμως ότι θα μπορούσε να έχει γράψει κάτι το οποίο έχει εξαφανιστεί και να είναι ειδικά αυτό και να έχει την υπογραφή του Αρχιμίδη. Να σας πω γιατί το υποθέσαμε, γιατί είπαν ότι
κάποιες εκλήψεις που έχει ως βάση για να λειτουργεί ο μηχανισμός, υπολογίζονται ότι έγιναν την περίοδο που ζούσε ο Αρχιμίδης και στο τέλος της ζωής του, και μάλιστα στη Σικελία, εκτός από όλες τις Σιρακούσες. Εκτός από μία, χτίζω, ξέρετε. Η άλλη ήταν λίγο πιο νότια και μπορεί να είναι από αυτό και Ωραία, πιο θα σου πω κάτι. Μόνο από τον τρόπο που το εκφράζεις, ξέρεις ότι το έχουν πει φυσικοί. Εντάξει, δηλαδή, πρώτα απ' όλα για να αποδείξεις ότι ήταν εκείνη τη στιγμή αυτός ο ίδιος, δηλαδή καταλαβαίνεις πόσο έμεσα είναι αυτά. Δηλαδή λες, ένα πράγμα που είναι πολύ πολύπλοκο. Είναι πάνω κάτω στην ίδια περίοδο. Πόσο είναι ποδιά, έχει και έκλειψη, και αυτή η έκλειψη έχει γίνει και εδώ. Δηλαδή αυτό δεν έχει τίποτα άλλο να κάνει. Κοιτάζει την έκλειψη εκεί πέρα, να μετακινείται λίγο για να προφτάσει ο φυσικό να το πει ότι ήταν εκεί κοντά, και μετά να έχει σκεφτεί ένα πράγμα το οποίο να μην το γράψει πουθενά. Γιατί θεωρεί ότι αυτό είναι πάρα πολύ κρυφό. Όχι. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι ο μηχανισμός είναι πολύ σημαντικός. Τώρα, ότι είναι το Αρχιμίδη είναι κάτι το οποίο δεν είναι πολύ σημαντικό. Εντάξει, δεν μας πειράζει. Αυτό μπορεί να έχει γράψει και να μην τα βρει κανένα. Όχι. Αυτό που είναι πιο σημαντικό, αν θες, είναι αυτό που έχει σχέση με το Παλίδωνησο, που αυτό ξέρουμε ότι είναι το Αρχιμίδη, εντάξει, και αυτό σχετίζεται και βλέπουμε ότι μοιάζει με όλα αυτά που έχει κάνει, και εκεί πέρα έχουμε κάνει επιπλέον, αυτό δεν το είπαμε εδώ, είναι στην ουσία σχεδόν ολοκληρωτικός υπολογισμός. Άρα είναι, τα ολοκληρώματα είναι άλλο επίπεδο. Γιατί ένα πράγμα, και είναι κρίμα που δεν το είπαμε, ο Αρχιμίδης είναι αυτός που απέδειξε ότι όταν βάζετε σε έναν κύλινδρο μία σφαίρα που εφάπτεται στα δύο πάνω σημεία και σε όλο τον Ισημερινό, αυτή καλύπτει τα 2/3 του όγκου. Το εντυπωσιακό είναι ότι, και αυτό ζήτησε μάλιστα να το έχει και πάνω στον τάφο του, άρα εγώ το λέω για πιο λαϊκό τρόπο, έχετε σουζουκάκια και κεφτεδάκια. Εντάξει. Άρα, τι τη συμφέρει για να το ψήσετε, τα σουζουκάκια ή τα κεφτεδάκια. Άρα, τώρα παίρνετε σουζουκάκια και κεφτεδάκια που έχουν ακριβώς το ίδιο ύψος, εντάξει. Όχι τον ίδιο όγκο. Ξέρετε ότι το ένα θα είναι τα 2/3 του άλλου. Μετά μπορεί να υπολογίσετε την επιφάνεια. Άμα έχετε την επιφάνεια, μπορεί να κοιτάξετε σε σχέση με το λάδι. Να ψηθεί, έχει σχέση η επιφάνεια. Εντάξει. Γι' αυτό κάνουμε και πατατάκια, τα κόβετε. Δηλαδή, έχετε δει ποτέ πατάτα να τη βάζετε ολόκληρη, έτσι. Πάμε. Μέσα, ας πούμε, στο λάδι, το καυτό. Μέχρι να ψηθεί το μέσα, έχετε επιφάνεια. Ή αλλιώς τρώτε κάρβουνο, άνθρακα. Άρα, η ιδέα είναι ότι έχει βρει αυτό, και ένα άλλο πολύ εντυπωσιακό που κάνει, που πόσο τα γουστάρω όταν τα κάνει αυτά ο Αρχιμίδης. Ναι, γιατί ξέρετε, όταν τώρα μαθηματικά σας λέμε πράγματα θεότρεπα, δεν συντάξει, αυτή τρελή είναι, δεν πειράζει. Εντάξει, αλλά όταν σας λέει κάτι που είναι εκνευριστικά εύκολο, λες τώρα αυτό. Λοιπόν, άρα, πάρτε ένα κύκλο και σας λέει πού είναι το βαρύ κέντρο. Αυτό είναι ισόμορφο, είναι εδώ, για λόγους συμμετρίας. Ωραία. Και κοιτάξτε τι κάνει. Λέει, ωραία, τώρα πάρε το μισό. Πού είναι το βαρύ κέντρο. Αυτό μην μου πείτε ότι δεν είναι εκνευριστικά εύκολο και δύσκολο ταυτόχρονα, γιατί λες, κοιτάξτε, πάνω κάτω θα είναι εδώ. Το θέμα είναι πού είναι εδώ. Ωραία, λες, πάλι πάνω κάτω αυτό είναι πιο χοντρό, δεν θα είναι από εδώ, θα είναι από εδώ. Άρα αρχίζετε να κάνετε λίγο έτσι και λέτε σίγουρα θα είναι εδώ μέσα. Λοιπόν, τώρα θα σας πω όμως ότι ο Αρχιμίδης έχει βρει ακριβώς που είναι και με το κλάσμα. Είναι εκνευριστικό. Ωραία. Αλλά μπορώ να σας εκνευρίσω περισσότερο. Θα μου πείτε, γίνεται αυτό. Ναι, γίνεται. Γιατί ο Αρχιμίδης αυτό που σκέφτηκε για να το λύσει, είναι να το λύσει όχι στην επιφάνεια. Τι έκανε. Έκανε περιστροφή της επιφάνειας. Εντάξει. Άρα, με αυτό εδώ έφτιαξε μία σφαίρα. Μετά υπολογίζει τη ροπή. Όλο αυτό εδώ το λέει ότι αυτή η μάζα είναι εδώ μέσα. Εντάξει. Και λέει όλη αυτή η μάζα αντιπροσωπεύεται και από μία σφαίρα που αυτό είναι εδώ μέσα. Για τον τύπο, τι πρέπει να βρω το ίσο, βρίσκω το α. Δηλαδή, έχει ένα πρόβλημα που είναι σε μία επιφάνεια και αμέσως σκέφτηκε ότι θα ήταν καλό να περάσει σε 3 διαστάσεις, να κάνει μια περιστροφή, να γεμίσει όλη τη σφαίρα, να υπολογίσει αυτά που είχε υπολογίσει για πρώτη φορά αυτός, και μετά από αυτό
να βρει ότι με το μηχανισμό της ροπής να ξαναβρει την ακτίνα και βρίσκει ακριβώς την ακτίνα η οποία έχει και κλάσμα που έχει και το πι. Το λέω παρεμπιπτόντως. Άρα, στην πραγματικότητα, βρίσκει ένα κλάσμα με ρητούς. Όχι περίπου. Και είναι εντυπωσιακό αυτό. Άρα κάνει διάφορα τέτοια, σε διάφορες επιστολές, αλλά αυτά είναι από τα πιο εκνευριστικά. Δηλαδή, λέτε ότι ακόμα και ο τρόπος με τον οποίο το λύνει, λες κοίτα πώς το σκέφτεται. Ενώ αυτό το κλασικό, άμα θέλετε, άμα το δώσετε σε έναν φοιτητή καλό στο μαθηματικό, το πρώτο πράγμα που θα κάνει είναι ολοκληρώματα. Δεν θα σκεφτεί να χρησιμοποιήσει ένα άλλο θεώρημα που τώρα χρησιμοποιούμε λόγω της επιφάνειας. Και έχει ενδιαφέρον, γιατί θα σας δίνω πιο απλά, ας πούμε. Άμα σας πω ποιος είναι ο όγκος ενός κυλίνδρου. Επάνω κάτω από παπαγαλία θα πείτε ότι είναι αυτό, επί αυτό. Δηλαδή στην πραγματικότητα έχετε κάνει φέτες. Συμφωνούμε. Εδώ το πιο ενδιαφέρον για να βρείτε ξανά αυτό το θεώρημα είναι ότι λέτε ότι ο κύλινδρος είναι ένα τετράγωνο το οποίο περιστρέφεται. Μετράτε λοιπόν αυτή την επιφάνεια και το μετράτε επί 2π. Ναι, αλλά αν το σκεφτείτε πιο πολύ σαν φυσικός, πώς το κάνω αυτό όταν κάνω την περιστροφή, ενώ είμαι στο ίδιο σημείο και από τα ίδια σημεία, κάνω την περιστροφή, είναι το ίδιο από το να προχωράω. Εντάξει, βλέπετε τη δυσκολία. Όταν προχωράω, κόβετε τις φέτες κανονικά. Άμα σας πούμε όμως τις φέτες τις κόβετε έτσι, λέτε καλά ρε παιδιά, εδώ έχω περάσει όμως 1000 φορές. Πρέπει εδώ να αποδείξετε ότι αυτό που κάνετε εδώ επί τόπου είναι σχεδόν τίποτα σε σχέση με αυτό που κάνετε εδώ. Αυτό είναι μια δυσκολία. Το ξαναλέω, παίρνω ένα πορτοκάλι, το κόβω στα δύο. Έτσι κάθεται. Είναι ένα στρόγγυλο. Ωραία. Και όταν το κόψω μετά, έχω ξαναπεράσει από εκεί που ήμουν κάθετα. Ναι, άρα θέλει να πει ότι στον άξονα της συμμετρίας περνάω πολλές φορές. Εδώ θέλει να πει ότι άμα το κοιτάξετε μαθηματικά, θέλει να πει ότι αυτό εδώ είναι μηδενικού ανθροίσματος. Δεν μετράει αυτό το πράγμα ότι περνάτε από το ίδιο, ενώ εδώ δεν περνάτε από το ίδιο σημείο ποτέ. Βλέπετε. Και αυτό εδώ θα το χρησιμοποιήσουμε σαν θεώρημα και υπάρχει τώρα οποιαδήποτε μορφή, κάνετε ένα πράγμα έτσι, κάνετε μια μορφή εδώ ας πούμε και την πετάτε έτσι. Καταλάβατε. Αν θέλετε να μετρήσετε τον όγκο από ένα κουλούρι. Και λέω είναι απλό. Το κάνετε σαν να είναι κύλινδρος. Εσείς ξέρετε ότι άμα το κόψω το κουλούρι δεν το κάνετε έτσι. Όμως άμα το κόψω τη φέτα και κάνω την περιστροφή έτσι, θα κάνω σαν το κουλούρι. Το θέμα είναι το ίδιο. Και αυτό το μελετάει ο Αρχιμίδης. Αν είναι πραγματικά το ίδιο αυτό, και αυτό, για να το κάνετε πραγματικά, πιο σοβαρά, πρέπει να κάνετε τουλάχιστον ολοκληρώματα του τύπου ρήμα. Για να ξέρετε ακριβώς τι λέτε. Νομίζω είσαστε εντάξει τώρα.